Μπορούμε να ξεκινήσουμε τώρα. Περιμένω τι, ένα δίπλα. Δεν ακούγεται. Πιο κοντά, Γιώργο. Πιο κοντά, τέλεια. Ωραία. Λοιπόν, να σας καλωσορίσω εκ μέρους της Περιφερειακής Κίνησης Ριζοσπαστική Συνεργασία Κρήτης. Συνήθως κάνουμε εκδηλώσεις για πολύ ποταπά πράγματα, πολύ σημαντικά βεβαίως, τα σκουπίδια, την ενέργεια, διάφορα άλλα θέματα της Κρήτης. Εκεί έχουμε κάνει μια σειρά εκδηλώσεων. Τους τελευταίους μήνες έχουμε κάνει και 2 ή 3 εκδηλώσεις πιο πολιτικού περιεχομένου. Μία για την οικονομική κρίση στο Ηράκλειο, η οποία ήταν πολύ πετυχημένη. Η σημερινή που γίνεται στα Χανιά, προφανώς η πολιτική και η οικονομική κατάσταση επιβάλλει να μπορούμε να ανοίξουμε διάλογο, όχι σε όσο το δυνατό με περισσότερο κόσμο. Για τον λόγο αυτό έχουμε σήμερα, προχωρήσαμε σε αυτή την εκδήλωση. Στο επίκεντρό της έχει νομίζω το πιο σημαντικό θέμα που υπάρχει αυτή τη στιγμή, που είναι η ενότητα της αριστεράς και οι ιδέες που υπάρχουν για μια εναλλακτική πολιτική απέναντι στην κρίση, για μια διέξοδο από την κρίση. Γι' αυτό καλέσαμε 2 πολύ εκλεκτούς και πολύ γνωστούς ομιλητές, με πολύ σαφή τοποθέτηση και στο τελευταίο διάστημα, σε αυτή την ταραχώδη περίοδο, της περίοδο του μνημονίου. Δεν χρειάζονται ιδιαίτερες συστάσεις οι ομιλητές μας, τους γνωρίζετε, είναι πολύ ξεχωριστές φυσιογνωμίες. Θα ξεκινήσει ο Πάνος πρώτος και θα τελειώσει ο Μανώλης ως δεύτερος ομιλητής. Να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας. Θα υπάρξει και συζήτηση μετά, προσπαθώντας όσο το δυνατόν να κρατήσουμε ένα σχετικά λογικό χρόνο στις ομιλίες. Σας ευχαριστώ πολύ και το μικρόφωνο στον Πάνο. Θα μπορώ να μιλήσω. Θέλω να ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Δεν είναι σχήμα λόγου. Για μένα κάθε φορά που κατεβαίνω στην Κρήτη είναι μια πολύ όμορφη συγκυρία, γιατί με συνδέει με την περιοχή αυτή και με τους ανθρώπους της φιλία, με πάρα πολλούς ανθρώπους, και αν θέλετε μου θυμίζει και την οικογενειακή μου έτσι καταγωγή, γιατί ο παππούς μου και ο πατέρας μου συνδεόντουσαν με ανθρώπους εκείνης της εποχής. Έχω μια καταγωγή ποντιακή και ένας από τους παππούς μου είχε παίξει ρόλο στην ανεξαρτησία του Πόντου και συνδεόταν με ανθρώπους. Είναι ευνόητο ποιους εννοώ και ποιον εννοώ. Θέλω να σας ευχαριστήσω που μας κάνετε την τιμή να είστε σήμερα εδώ. Ξέρετε, εάν αποδείξουμε έστω και σε αυτή τη συγκυρία ότι είμαστε μια κοινωνία που αντιστεκόμαστε στη λογική του υπηκόου και του υπάκοου, είναι βέβαιο ότι και τον τόπο θα βοηθήσουμε, αλλά όπως μου έλεγε μια δημοσιογράφος από τη Σουηδία που πριν από 10 μέρες μου είχε πάρει μια συνέντευξη και η οποία είχε γράψει ένα καταπληκτικό άρθρο για την Ελλάδα, γιατί είχε έρθει εδώ και είχε καθίσει αρκετό καιρό και για τους αγώνες που έκανε ο ελληνικός λαός, που πραγματικά εμένα με συγκίνησε, η οποία μου έλεγε ότι πάρα πολλοί άνθρωποι, ακόμα και στη Σουηδία, που αρχίζει και εκεί η κρίση να εμφυλοχωρεί, ελπίζουν ότι οι κινητοποιήσεις στην Ελλάδα θα αφυπνίσουν πάρα πολλούς ανθρώπους στην Ευρώπη. Γιατί όλοι σιγά σιγά κατανοούν πλέον ότι η κρίση δεν είναι ελληνική. Τα συστήματα στην Ευρώπη προσπαθούσαν να χρεώσουν και να καλλιεργήσουν και στις κοινωνίες τους ότι η κρίση και η αιτία ήταν η Ελλάδα. Σήμερα δηλαδή, κατανοούν όλοι το τι συμβαίνει σε ολόκληρη την Ευρώπη. Πού είναι οι αιτίες, πού είναι τα προβλήματα, ότι το χρέος πλέον το ευρωπαϊκό κοντεύει τα 8 τρισεκατομμύρια ευρώ και δεν μπορεί να είναι το χρέος της Ελλάδος το πρόβλημα,
και ότι όλοι οι αναλυτές πλέον καταλήγουν στο συμπέρασμα ότι το δίλημμα δεν είναι μέσα ή έξω στο ευρώ, από το ευρώ. Το δίλημμα είναι, θα υπάρξει η Ευρώπη των λαών με πολιτική και οικονομική ένωση ή θα υπάρξει Ευρώπη των τραπεζών και των τραπεζιτών. Διότι όλοι πλέον κατανοούν και γνωρίζουν ότι σήμερα έρχεται η Ευρωπαϊκή Τράπεζα και αγοράζει από την δευτερογενή αγορά ομόλογα με τρέχουσες τιμές πολύ μειωμένες και απαιτεί από τα κράτη να τα πληρώσουν στο ολόκληρο και δανείζει, αντί να δανείζει τα κράτη και με 1% δανείζει τις τράπεζες για να δανείζουν οι τράπεζες μετά τα κράτη, όπως συμβαίνει στην Ελλάδα, και μάλιστα προχθές κατέθεσα ένα σχετικό έγγραφο του Υπουργείου Οικονομικών των ΗΠΑ που έκανε μια πολύ αρνητική κριτική για τους τραπεζίτες τους Έλληνες, οι οποίοι ακόμα και σε αυτή τη στιγμή της κρίσης που λαμβάνουν με εγγυήσεις του ελληνικού δημοσίου δάνεια συμπεριφέρονται ως το κοχλήθι απέναντι στο ελληνικό δημόσιο. Άρα λοιπόν λύσεις υπάρχουν. Δεν θα μπούμε δηλαδή στη λογική κάποιον που λέει αυτός είναι μονόδρομος. Δεν μπορεί λοιπόν να υπακούσουμε στη λογική και στις απαιτήσεις που θα έρθουν πολύ σύντομα στο Κοινοβούλιο, Δανειακή Σύμβαση με τους όρους της, να παραχωρήσουμε ένα πολύ σημαντικό όπλο που έχει η Ελλάδα αυτή τη στιγμή στα χέρια της ακόμα. Το ότι το ιδιωτικό χρέος διέπεται από το ελληνικό δίκαιο. Και πρέπει να εξηγήσουμε στον ελληνικό λαό τι θα σημαίνει αν παραχωρήσουμε αυτό το δικαίωμα που δεν το έχει παραχωρήσει καμία άλλη χώρα πλην της Ελλάδος. Λέγεται δε ότι η κυρία Μέρκελ το παραχώρησε στους τραπεζίτες για να κάψει την αντίστασή τους. Είναι λοιπόν άλλη μια υπόθεση που πρέπει εδώ να πάρετε πρωτοβουλία και να ανοίξει, να καταγραφεί στη συνείδηση του κόσμου και να ασκηθεί πίεση στους βουλευτές και της περιοχής και όλης της Ελλάδος. Πώς θα αναλάβουν σε αυτή τη στιγμή που όλοι γνωρίζουν ότι δεν υπάρχει καμία νομιμοποίηση μετά τις εξέλιξεις που υπάρχουν. Θα αναλάβουν να χρεώσουν και να δεσμεύσουν τα παιδιά μας και την πατρίδα για πάρα πολλά χρόνια σε ένα καθεστώς που λέει ότι ακόμα και αν συμβεί, που εγώ προσωπικά δεν έχω πιστεί από τα επιχειρήματα των δανειστών, τα οποία έγιναν και επιχειρήματα της δικής μας εξουσίας, δυστυχώς, ότι μπορούν να οδηγήσουν την Ελλάδα στη φτώχευση. Ξέρετε πολύ καλά όλοι οι πιο σοβαροί αναλυτές τι λέγουν. Ότι αυτό αν συμβεί θα καταρρεύσει όλο το σύστημα. Και όμως εμείς αντί αυτό να ήταν η ενδυνάμει, αν θέλετε, χρεοκοπία της Ελλάδος, το επιχείρημα της Ελλάδος και το όπλο της Ελλάδος, το χρησιμοποιούμε για να τρομοκρατήσουμε τον ελληνικό λαό. Και πώς ένας λαός θα αντιπαρατεθεί ή θα αντισταθεί ή, αν θέλετε, υπακούοντας θα μπορεί να αναπτύξει, να συμβάλλει στην ανάπτυξη όταν τον αποσυνθέτεις, του διαλύει στην ψυχολογία μέσα από αυτή την ανασφάλεια και την αβεβαιότητα που τον φυλακίζει ακριβώς σε ένα τέτοιο κλίμα. Πιστεύω λοιπόν ότι ακόμα και τώρα υπάρχουν λύσεις και θα αναγκαστούν οι Ευρωπαίοι ηγέτες, οι οποίοι απεδείχθησαν αυτά τα χρόνια πολύ λίγοι, μοιραίοι και άβουλοι, όχι περιμένοντας το θαύμα, αλλά περιμένοντας το δράμα. Μου επιτραπεί να κάνω μια παράφραση του γνωστού ποίηματος. Θέλω λοιπόν να πω ότι απέναντι λοιπόν σε αυτού του είδους τις επιλογές, πάντα υπάρχουν επιλογές όταν υπάρχουν πατριωτικές πρωτοβουλίες που είναι αποφασισμένες να υπερασπιστούν το συμφέρον του τόπου και της πατρίδας. Δυστυχώς, εγώ πολιτικά κατάγομαι από ένα χώρο που δεν κρύβω να σας πω ότι από τα μαθητικά μου χρόνια τον ερωτεύτηκα πολιτικά. Είμαι ένας από τους Έλληνες που διώχτηκα για τις ιδέες μου με τον νόμο 4.000 περί του εμποϊσμού εκείνα τα χρόνια. Και όχι τώρα εκ του ασφαλούς που καμιά φορά κάνουμε όλοι τους αντιστασιακούς. Πώς βρέθηκα εκτός αυτής της παράταξης? Γιατί εδώ μέσα
Συνάντησα και ανθρώπους που τους αγαπώ, όπως είναι ο Γιάννης ο Προμιζάκης και άλλοι άνθρωποι που έχουμε την ίδια πολιτική καταγωγή. Με ρώτησε η δημοσιογράφη έξω, λέει κύριε Κουρουμπλή, ο Αβέροφ έλεγε ότι το πρόβατο που βγαίνει έξω από τη στάνη θα τρώνε λίγοι. Το είπατε προς το παρόν, δεν με έχει φάει κανένας λύκος. Λοιπόν, και δεν φοβάμαι τους λύκους. Θέλω λοιπόν να πω ότι η παράταξη αυτή στην τελευταία εκλογική αναμέτρηση πήρε 10 μονάδες. Και μια παράταξη που ιστορικά είχε πάντα τη γενναιότητα να υπερασπίζεται την πατρίδα σε δύσκολες στιγμές, ήρθε και παρεδόθη ανεφόρον σε μια ανίερη συμμαχία αιώνιων πολιτικών και ιδεολογικών μας αντιπάλων. Και το πρώτο μήνυμα που εστάλθη από αυτή τη συγκυβέρνηση στην ελληνική κοινωνία ήταν εκπληκτικά ελπιδοφόρο. 48 υπουργοί. Εάν ήταν 20 δηλαδή, δεν θα μπορούσε να σωθεί η Ελλάδα. Δηλαδή, ζητάμε από τον ελληνικό λαό. Θα μου πει κανείς, μα είναι λαϊκισμός αυτό που ενδεχομένως λες. Πόσα τα λεφτά θα γλίτωνε η Ελλάδα. Δεν έχει σημασία. Τι μηνύματα στέλνει στην κοινωνία. Όταν είσαι ταγός σε μια κοινωνία, οφείλεις με τη συμπεριφορά σου να περνάς τα μηνύματα που πρέπει να περάσεις. Όταν αυτή την κοινωνία, όταν αυτή τη στιγμή ζητάς από μια εξαθλιωμένη σε ένα ποσοστό κοινωνία, σύντροφοι και συντρόφισσες, φίλες και φίλοι, δεν ξέρω αν πόσοι από εσάς έχουν πάει σε χώρους που γίνονται συσίτια. Προσωπικά πηγαίνω. Θέλω να έχω μια εικόνα της ανθρωπογεωγραφίας. Γεωμετρικά αυξάνει η παρουσία των Ελλήνων σε αυτά τα συσίτια. Χωρίς να σημαίνει ότι δεν με ενδιαφέρει η ζωή άλλων ανθρώπων, μην παραξηγηθώ. Αυτό δείχνει ότι μια κοινωνία που οδηγείται σε εξαθλίωση τη ζητούμε να κάνει και δίαιτα. Καλούμεθα λοιπόν εμείς αυτή τη στιγμή να ψηλαφίσουμε αυτή την πραγματικότητα και να δούμε πώς μπορούμε να αντισταθούμε σε επιλογές νεοφιλελεύθερες. Και η παράταξή μου δυστυχώς βρέθηκε σε αυτή την λογική. Προσπάθησα με κάθε τρόπο, με πρωτοβουλίες και με παρεμβάσεις, να πείσω ότι παιδιά δεν μπορεί να αντέξει η κοινωνία αυτού του είδους τις επιλογές. Δεν μπορεί δηλαδή να επιδεικνύεις μια μεγάλη σπουδή, να περικόπτεις μισθούς και συντάξεις, να χρεώνεις τα πάντα στο κόστος εργασίας, να κόβεις κοινωνικά δικαιώματα και απ' την άλλη μεριά να ανθεί η λογική των καρτέλ, των τιμών και του κόστου ζωής των ολιγοπολίων, από τα ολιγοπόλια και τα καρτέλ. Δεν μπορεί να μην γυρίσεις παράλληλα έναν πόλεμο εναντίον όλων αυτών. Ακόμα και αν είσαι νεοφιλελεύθερος, δείχνεις ότι είσαι υποανάπτυκτα νεοφιλελεύθερος. Γιατί υποτίθεται και από αυτή την ιδεολογία ακόμα θα έπρεπε κάτι να κάνεις με τις τιμές. Όταν λοιπόν η κοινωνία καταλαβαίνει ότι είναι το μόνιμο θύμα και εσύ δεν μπορείς να συγκρουστείς με όλα αυτά τα συμφέροντα, όταν ψηφίσεις νόμο για την ακίνητη περιουσία των ανώνυμων των offshore εταιριών και λες ότι θα τους φορολογήσω 15% και από 160 offshore εταιρείες με ακίνητα τεράστια στην περιοχή μόνο του Κρανιδίου έχεις μαζέψει μόνο 50.000 ευρώ, τι έχεις να πεις δηλαδή στον κόσμο? Πόσο να αντέξει αυτή την κοινωνική αδικία? Και λέει μια ρίση, φίλες και φίλοι, ότι όταν μοιράζεις προνόμια και διαπράττεις ένα λάθος, μπορεί να πλήξεις ενδεχομένως το δίκαιο. Όταν όμως επιβάλλεις θυσίες και διαπράττεις αδικίες, σκοτώνεις την έννοια του δικαίου. Όταν λοιπόν η φοροδιαφυγή, είμαστε η μόνη χώρα στην Ευρώπη και στην Ευρωζώνη που τα τελευταία 10 χρόνια συντηρούμε το ποσοστό των άμεσων φόρων στο 6%. Όταν στην Ευρώπη είναι 12,5%. Μα δεν λέμε να γίνουν θαύματα στην Ελλάδα. Δεν λέμε να γίνει εδώ τέλος πάντων η αταξική κοινωνία και να φέρουμε εδώ τον παράδεισο. Παιδιά, θέλουμε να πλησιάσουμε ένα σύστημα ευρωπαϊκό στα πλαίσια του αστικού συστήματος.
Εδώ μιλάμε για έναν υπανάπτυκτο καπιταλισμό πλέον. Ένα βάρβαρο καπιταλισμό. Που απλώνει ακριβώς αυτή την βία πάνω στους συγκεκριμένους ανθρώπους. Και δεν μπορείς να περιορίσεις αυτή τη φοροδιαφυγή. Φωνάζουμε 2 χρόνια και προσωπικά θέλετε, επειδή είναι ένας τομέας που το ξέρω, η ιστορία του φαρμάκου. Είδατε τι έγινε προχθές στον διαγωνισμό, έπειτα από 2 χρόνια φωνάζουμε κάποιοι άνθρωποι για την ιστορία του φαρμάκου. Οι πολυεθνικές του φαρμάκου κατέληγαν να έχουν κέρδη, να δηλώνουν κέρδη 2,9%. Όταν πουλάνε τα original τα φάρμακα, τέλος πάντων τα εντός πατέντας φάρμακα, που έχουν κέρδη πάνω από 60%. Και αυτό το φοβερό ελληνικό κράτος, ακούστε, τους παρέχει τη δυνατότητα απαλλαγής 16% επί των εισόδων τους για την δίθεν προώθηση των προϊόντων. Όταν προώθηση των προϊόντων κάνουν μόνο οι μετρικές εταιρείες και όχι οι διδατικές. Και αυτό τι υποεκρυπτεί τα ταξίδια στο εξωτερικό. Και τους κάνουμε πρόταση. Πάρτε το αυτό το 16%, δώστε το στον ΕΟΦ, να οργανώνει ο ΕΟΦ τα συνέδρια των γιατρών στην επιμόρφωσή τους. Και όχι στο βωμό αυτό να απαλλάσσονται από 300 περίπου 400 εκατομμύρια ευρώ, διότι έχουν τζίρο 4,5 δισεκατομμύρια ευρώ. 4,5 δισεκατομμύρια ευρώ είχαν το 9 και παρουσίασαν κέρδη μόνο 275 εκατομμύρια ευρώ. Και το 10 παρακαλώ, με 4.400 δισεκατομμύρια παρουσίασαν ζημίες 205 εκατομμύρια ευρώ. Αυτό πώς μπορεί να γίνει αποδεκτό από ένα σύστημα που υποτίθεται μιλάει για κοινωνική δικαιοσύνη? Είναι πολλά τέτοια παραδείγματα, για να μην πω για την Ελβετία. Προχθές ο κύριος Μάνος, σε μια έτσι στιγμή ειλικρίνειας, είπε ναι, το ότι δεν φορολογήθηκαν μέχρι σήμερα τα λεφτά της Ελβετίας ήταν αποτέλεσμα έλλειψης βούλησης. Γιατί εκεί θα φαινόταν ενδεχομένως ένα βαθμό και η διαπλοκή. Αντί λοιπόν ο πρώην Πρωθυπουργός πριν τη Σύνοδο Κορυφής, την κρίσιμη σύνοδο, να συγκαλέσει τη Βουλή και να πει στον ελληνικό λαό δια της Βουλής ποιοι είναι οι όροι που θα πάλευε σε αυτή την κρίσιμη σύνοδο, ότι θα απαιτούσε να συνδεθεί το χρέος, το όποιο χρέος, με την ανάπτυξη της χώρας, ότι θα απαιτούσε να απαγώνει το χρέος και οι τόκοι σε περίοδο ύφεσης. Δεν θα το έκανε πρώτη φορά, το έχει κάνει η Γερμανία στην δική της περίπτωση. Ότι δεν θα δεχόταν να υπαχθεί και το υπόλοιπο χρέος σε καθεστώς νομικό του αγγλικού δικαίου. Και μια σειρά άλλα. Και εκεί αν ήθελε να υπηρετήσει την πατρίδα, να δεσμευτεί ότι εάν όποιο θα είναι το αποτέλεσμα, εγώ δεν μπορώ να το πάρω μόνος μου, πάνω μου, θα το θέσω στην κρίση του ελληνικού λαού. Αυτό το δημοψήφισμα θα αφορούσε την Ελλάδα. Το δημοψήφισμα που εξαγγέλθηκε μετά θα κριθεί κάποια στιγμή ποιον αφορούσε. Φίλες και φίλοι, σύντροφοι και συντρόφισσες, διαπιστώσεις υπάρχουν πάρα πολλές, τις ξέρετε όλοι, λίγο πολύ, όλοι τις ξέρουμε. Ποια είναι η απάντηση? Τι δηλαδή θα κάνουν οι δυνάμεις που είναι απέναντι στις λογικές των μνημονίων, στις δεσμεύσεις που επιχειρείται να υπαχθεί η χώρα και σε νεοφιλελεύθερες πολιτικές? Εγώ προσωπικά πιστεύω, χωρίς να ορθοτομώ το λόγο της αληθείας, ούτε την μοναδικότητα της αλήθειας, πιστεύω ότι και μετά τις εκλογές, καταρχήν δεν θα γίνουν εκλογές το Φεβρουάριο, είμαι σίγουρος ότι θα τις πάνε πιο πίσω, και μετά τις εκλογές θα υπάρξει πάλι συγκυβέρνηση. Γιατί ο λαός δεν θα μείνει απαθής, πιστεύω ότι θα μπει στη λογική της αποχής. Αυτό είναι εγκληματικό, γιατί θα αποδειχθεί σε μια τέτοια συγκυρία η αποχή απόχη. Η κοινωνία λοιπόν πρέπει να αντιδράσει. Και στο κάτω-κάτω, ο τουρκικός λαός, που αν σας ρωτούσα εδώ πέρα για το πολιτικό ή πνευματικό του επίπεδο, πολύ εύκολα
θα το βάζετε σε χαμηλότερο επίπεδο από τον ελληνικό. Πριν από 10 χρόνια έστειλε όλο το παλιό προσωπικό στο πολιτικό και κοινωνικό περιθώριο. Άρα λοιπόν ο ελληνικός λαός έχει όπλα και να διεκδικεί, αλλά και να απαντήσει με αποφασιστικό τρόπο απέναντι σε αυτούς που ούτε καν στοιχειώδη διαχείριση του συστήματος δεν μπόρεσαν να κάνουν. Μπορεί λοιπόν να δώσει απαντήσεις. Όμως, ποια είναι η θέση της αριστεράς και των προοδευτικών δημοκρατικών δυνάμεων απέναντι σε αυτές τις εξελίξεις? Θα πρέπει εδώ να είμαστε ειλικρινείς μεταξύ μας. Πιστεύω λοιπόν ότι η αριστερά, αγαπητέ Μανώλη, και είναι μεγάλη μου η τιμή που αυτή τη στιγμή βρίσκομαι σε ένα πάνελ, το λέω και ανατριχιάζω με έναν άνθρωπο που αποτελεί το σύμβολο της εποχής μας, πάντα θα είναι το σύμβολο, παραμένει ένας όριμος νέος με σφριγγυλή σκέψη και ανοιχτό μυαλό για να διδασκόμαστε, γιατί πραγματικά είναι ένα πολιτικό και κοινωνικό πανεπιστήμιο ο Μανώλης ο Γλέζος. Πιστεύω λοιπόν ότι η αριστερά έχει ιστορικές ευθύνες αυτή τη στιγμή. Να απαλλαγεί από τα στερεότυπα και τις αιμονές που την βασανίζουν. Να απαλλαγεί και από το εγώ της. Γιατί δυστυχώς πρέπει να ομολογήσουμε ότι ο νεοφιλελευθερισμός λίγο πολύ όλους μας έχει αγγίξει σε αυτό το τομέα. Να κάνει υπερβάσεις. Να ανοίξουμε ένα διάλογο ειλικρινή, χωρίς εγωτισμούς και εγωταυρισμούς, με τον καλύτερο εαυτό μας, με το εμείς της κοινωνίας, και να συζητήσουμε ποιος είναι ο τρόπος που μπορούμε να συγκροτήσουμε όλοι μαζί ένα προοδευτικό αφήγημα. Να υποκαταστήσουμε δηλαδή την αμηχανία της αριστεράς απέναντι στη σύμπραξη των νεοφιλελεύθερων δυνάμεων που επιχειρούν με τον ιδιότυπο πολιτικό τους αυτισμό να υπερασπιστούν όλη αυτή την τραγική κατάσταση της αδιαφάνειας, της διαπλοκής και των συμφερόντων, και να παρουσιάσουν μια πατριωτική, κοινωνική, εναλλακτική, αναπτυξιακή κυβερνητική πρόταση. Εγώ δεν είμαι οικονομολόγος, είμαι περισσότερο κοινωνιολόγος παρά και δικηγόρος που έχω σπουδάσει και νομικά και κοινωνιολογία. Ποια είναι η δική μου ερμηνεία? Η ελληνική κοινωνία πέρασε δύσκολες στιγμές. Όσοι κάνουν μια δρομερή αναφορά στην ιστορία της, τα τελευταία 100 χρόνια, δεν λέω για τουρκοκρατίες, περάσαμε δύο καταστροφικούς πολέμους, κατοχές, χωρίς να πάρουμε ένα ευρώ. Περάσαμε 2 δικτατορίες, 2 εμφυλίους πολέμους, χάθηκαν μυαλά και μυαλά, που αυτό το κενό δεν το καλύπτεις εύκολα και ενδεχομένως ακόμα πληρώνουμε αυτό το κενό. Όμως είναι ένας λαός που δεν έχασε ποτέ την ελπίδα του. Ίσως είναι μοναδική ευκαιρία, αγαπητέ Μανώλη, που ο ελληνικός λαός βρίσκεται χωρίς ελπίδα, χωρίς πηξίδα ελπίδας. Η αριστερά λοιπόν έχει την ιστορική ευθύνη να δώσει ελπίδα σε αυτό το μέλλον και να πάρει απάνω του στην υπόθεση μιας εναλλακτικής πρότασης. Υπάρχουν προτάσεις. Πρέπει η αριστερά λοιπόν να πείσει ότι έχει εναλλακτική πρόταση. Δεν είναι ένα κίνημα καταγγελίας. Εάν δεν το πράξει, για άλλη μια φορά ενδεχομένως θα έχει πολύ μεγάλες ιστορικές ευθύνες. Δεν θέλει πλέον η κοινωνία. Εγώ βρέθηκα για πρώτη φορά σε μια συζήτηση αυτού του τύπου, του σημερινού, και άκουσα ανθρώπους απλούς από κάτω, μα ούτε ένας δεν διαφωνούσε ότι είναι ανάγκη να βρεθεί κοινός τόπος με όλες τις δυνάμεις που μπορούν να προκρίνουν μια εναλλακτική πρόταση. Εδώ λοιπόν πρέπει να συζητήσουμε, να ανοίξουμε ένα διάλογο, να ανοίξουμε το πεδίο, το νοητικό μας πεδίο όλοι, τα παράθυρα και τις πόρτες του νοητικού μας πεδίου. Είμαστε άνθρωποι που κουβαλάμε το λικέρ εμπειριών, πλούσιο, γνωστικό πεδίο έχουμε όλοι, και να αποδείξουμε ότι μπορούμε να δώσουμε μια προοπτική στον κόσμο. Άλλωστε, φίλες και φίλοι,
ό,τι επιλέξουμε στη ζωή, αυτό θα είναι το αποτέλεσμα της ζωής μας. Και αν σήμερα επιλέξουμε μια τέτοια πρωτοβουλία και την ποτίσουμε με το εμείς όλων μας, με τα ιαματικά κοιτάσματα της ψυχής μας, γιατί εμείς πιστεύουμε στον άνθρωπο, πιστεύουμε και στη λογική και στο συναίσθημα. Θέλουμε μια κοινωνία που να έχει και αυτά τα δύο χαρακτηριστικά. Και όντας ρεαλιστές στην πραγματικότητα που σήμερα συμβιώνουμε, να δώσουμε ένα νέο, καινοτόμο, με φαντασία και με έμπρευση προμηθέα που έχει ανάγκη η ελληνική κοινωνία. Σας ευχαριστώ. Το πάνω για την εξαίρετη αυτή ομιλία. Μανώλη, έχεις το λόγο. Αγαπητοί συνέλληνες, αγαπητοί συμπατριώτες, αγαπητές χανιώτισσες και αγαπητοί χανιώτες, βρίσκομαι εδώ μαζί σας ύστερα από πρόσκληση της Συντονιστικής Περιφερειακής Επιτροπής, δεν πρώτα απ' όλα. Και θέλω καταρχήν να δώσω συγχαρητήρια σε εσάς θέλω να δώσω συγχαρητήρια σε εσάς όχι μόνο γιατί ήρθατε, αλλά περισσότερο απ' όλα γιατί το πρωί στο επαγγελματικό λύκειο Χανίων είδα τα παιδιά σας και κουβέντιασα μαζί τους για 3,5 ώρες και θέλω να σας συγχαρώ για το γεγονός ότι υπήρξε μια έκπληξη για πάρα πολλούς, όχι για μένα, το γεγονός ότι είχαν ένα τόσο μεγάλο εύρος και ένα μεγάλο βάθος για τον προβληματισμό τους τι πρέπει να γίνει για την πατρίδα μας. Γι' αυτό να είστε υπερήφανοι. Συγχαρητήρια λοιπόν για τα παιδιά σας. Θέλω επίσης να συγχαρώ το φίλο μου τον Παναγιώτη τον Κουρουπλή, γιατί ακούσαμε τελευταία κάτι παράδοξα από ορισμένους ανθρώπους του κόμματος που κυβερνούσε τη χώρα για πάρα πολλά χρόνια. Η ιδεολογία μου, λέει, δεν μου το επιτρέπει, αλλά η ανάγκη με υποχρεώνει να το κάνω. Αυτό το ίδιο στην παραδοξολογία δεν την έχω ακούσει ποτέ μου. Η ιδεολογία μου δεν μ' αφήνει να σε σκοτώσω, αλλά εγώ θα σε σκοτώσω. Ο Παναγιώτης λοιπόν δεν βρέθηκε ποτέ του σε αυτό το δίλημμα και εφόσον η ιδεολογία του έλεγε δεν μπορώ να ακολουθήσω αυτή την πολιτική που διαστρεβλώνει τις θεμελιακές βάσεις του Πασόκ με την διακήρυξη που είχε βγάλει τις 3 Σεπτεμβρίου το 1973 ήταν, ναι. Είπε, για και χαρά σας, δεν μπορώ να πάω αντίθετα με τη συνείδησή μου. Γι' αυτό σας συγχαρητήρια. Για τις ερωτήσεις που μου έκανε θα απαντήσω στην πορεία. Αγαπητοί φίλοι, ακούσαμε τον εντεταλμένο, τον εντολοδόχο πρωθυπουργό, ο οποίος ήταν εδώ κρυμμένος. Ποιος τον έφερε από την Ευρώπη και τον είχε κρύψει και πεζότανε το παιχνίδι μεταξύ Κακλαμάνη και Πετσάλνικου και άλλων 10 περίπου ονομάτων και μια σκηνοθεσία φοβερή και ξαφνικά παρουσιάζεται ο κρυμμένος
παρόν και κάνει δηλώσεις, και από όλα αυτά που είπε εμένα μου έκανε εντύπωση η πρώτη του κουβέντα. Δεν είμαι πολιτικός. Τι θα πει δεν είμαι πολιτικός? Ελληνικά ξέρει, πιστεύω να ξέρει. Να ήθελα να πει δεν είμαι επαγγελματίας πολιτικός, και μπερδεύτηκε και είπε δεν είμαι πολιτικός. Δεν πιστεύω να έκανε τέτοιο λάθος. Όταν έλεγε δεν είμαι πολιτικός, εννοούσε εγώ είμαι άνθρωπος του χρήματος. Δεν έχω σχέση δηλαδή με την πολιτική πλευρά. Ουσιαστικά έλεγε δεν είμαι πολιτικός. Δεν έχω σχέση με τα πολιτικά, έχω σχέση με την οικονομία. Δηλαδή είμαι τραπεζίτης, ήμουνε τραπεζίτης, εξυπηρετώ το χρήμα και αυτό θα υπηρετήσω. Έτσι εγώ εξηγώ την κουβέντα του δεν είμαι πολιτικός. Αποκαλύφθηκε. Πέρα από τη σκηνοθεσία που έγινε, αποκαλύφθηκε. Και έρχεται και μας λέει θα εφαρμόσω τις αποφάσεις, όλες τις αποφάσεις της Τρόικα. Και είπε και ένα περίφημο, δεν ξέρω αν το προσέξατε. Έχουμε και υποχρεώσεις, λέει, απέναντι στους φορολογουμένους των άλλων κρατών. Το είπε και αυτό. Δηλαδή δεν φτάνει η ελληνική ΑΛΑΕ που ενώ δεν πήρε μέρος στην κρίση, ενώ δεν έκανε στην κρίση, πληρώνει στην κρίση, θα πληρώσεις κιόλας για να είμαστε σύμφωνοι με τις υποχρεώσεις που έχουμε απέναντι των άλλων φορολογουμένων της Ευρώπης. Γι' αυτό το λόγο προσωπικά έχω ανησυχήσει τρομερά. Προσέξτε, ένα ειδικό θέμα. Τα καθεστώτα εξουσίας έχουν μια καταπληκτική πλαστικότητα προσαρμογής ανάλογα με τις συνθήκες. Αυτός ο τόπος επιτρέπει τυραννία, τυραννία θα κάνει. Δικτατορία, δικτατορία θα κάνει. Αυτός δεν αντέχει δικτατορία, θέλει μοναρχία, μοναρχία θα κάνει. Αυτός ο τόπος θέλει κοινοβουλευτικό σύστημα βασιλευωμένης δημοκρατίας, θα του το δώσω. Αυτός ο τόπος θέλει δημοκρατία, θα του τη δώσω. Προσαρμόζεται καταπληκτικά. Θέλει ελευθερία ο λαός να μιλάει, μίλα όσο θέλεις, μέχρι που φτιάχνει και Βουλή των Εφήβων και πάνε εκεί τα παιδιά μας και εκτονώνονται και λένε οτιδήποτε και δεν έχει, από ό,τι λένε τίποτα δεν έχει γίνει ποτέ. Από ό,τι λένε. Αλλά εκτονώνεται όμως. Έτσι. Είναι η βαλβίδα εκτόνωσης του καζανιού που βράζει. Διαδηλώσεις, σας κάνε διαδηλώσεις. Αρκεί οι διαδηλώσεις να μην υπερβαίνουν τα εσκαμμένα, να μην γίνουν μόνιμο καθεστώς, οπότε βάζουν τη σκούπα με τα χημικά και σας αρώνουν. Έχει λοιπόν μια φοβερή πλαστικότητα, αυτό θέλω να πω. Τώρα τι έκανε? Έκανε μια κυβέρνηση, το καθεστώς του της εξουσίας, όπου ενώ δεν είχε ανάγκη από το λαϊκό ορθόδοξο συναγερμό, τον έβαλε στο μαντρί, ενώ δεν είχε ανάγκη της ψήφου. Τα δύο κόμματα 153 και 80, 133 φτάνανε, 233 φτάνανε και περισσεύανε. Γιατί το έκανε? Αγαπητοί φίλοι, κατά τη γνώμη μου, τα έχει χαμένα το καθεστώς. Βρίσκεται σε τέτοια απελπισία που υποχρεώθηκε να χρησιμοποιήσει όλες τους τις δυνάμεις και τις εφεδρικές δυνάμεις προκειμένου να γλιτώσει. Το λέω αυτό για να πω ότι εξαρτιέται από μας να αξιοποιήσουμε αυτό τον πανικό στον οποίο βρίσκεται το καθεστώς της εξουσίας. Αυτό ως πρώτο. Αλλά
Το ουσιαστικό θέμα είναι ότι η μόνη λύση είναι οι εκλογές. Πρώτον, διότι η προηγούμενη κυβέρνηση, η κυβέρνηση Γεωργίου Παπανδρέου, του Ανδρέα και της Μαργαρίτας, μην το ξεχνάμε, εξήγηλε στον προεκλογικό λόγο για να πάρει την ψήφο εμπιστοσύνη σε ορισμένα πράγματα και άλλα έκανε. Υπάρχει μια τεράστια απόσταση των εξαγγελθέντων και των πραχθέντων. Αυτό και μόνο συνιστά προσφυγή στις εκλογές. Πέρα από αυτό, καταράκωσε το Σύνταγμα. Μπορώ να μιλάω ώρα ολόκληρη να σας πω τις παραβιάσεις του Συντάγματος που έκανε. Αναφέρω ένα μονάχα. Το άρθρο 112 του Συντάγματος, παράγραφος 2, μιλάει για την αυτοδιοίκηση των οργανισμών αυτοδιοίκησης, και την πολιτική και την οικονομική. Τι κατάρακωσε με το Καλλικράτη. Τι άλλο θέμα. Ας αφήσουμε, είναι ένα σωρό οι παραβιάσεις του Συντάγματος. Είπα, θα φάω χρόνο πολύ. Πέρα από αυτό, η καινούρια κυβέρνηση, η κυβέρνηση του τραπεζίτη, δεσμεύει με τις εξαγγελίες του το μέλλον της χώρας. Καταρχήν δεν έχει την εμπιστοσύνη του λαού και δεσμεύει το λαό για 2 χρόνια, για 4 χρόνια, πάνω δηλαδή από τη συμφωνία ότι το Φλεβάρι στις 19 θα κάνουμε εκλογές, τον δεσμεύει για 2 χρόνια, για 4 χρόνια, για 10 χρόνια, για 20 χρόνια. Και μόνο γι' αυτό πρέπει να πάμε για εκλογές. Και πρέπει, ξαναφέρνω το προηγούμενο, να αξιοποιήσουμε τον πανικό της εξουσίας και να πάμε πιο γρήγορα στις εκλογές. Αγαπητέ μου Παναγιώτη, πέρα από την άποψή σου να τη σεβαστώ, αλλά εγώ λέω να την ανατρέψουμε την πορεία τους και να πάμε γρήγορα στις εκλογές. Δεν έχουν δικαίωμα να αρνούνται την ετοιμιγορία του ελληνικού λαού για όλους αυτούς τους λόγους. Μας λένε ότι έχουμε κρίση. Πρώτα και κύρια έχω να πω, ο λαός ελληνικός ευθύνεται για την κρίση. Ο λαός την έκανε την κρίση. Πρέπει, αγαπητοί φίλοι, με αυτό να ξεκινάτε με οποιοδήποτε κάνει κουβέντα. Ο λαός την έκανε την κρίση. Γιατί πρέπει ο λαός να πληρώσει την κρίση? Και τα αφήνω αυτό στην πάντα, πιστεύω να έγινα κατανοητός και έρχομαι σε αυτό που λένε και είπες, αγαπητέ μου Παναγιώτη, ότι η αριστερά θεωρείται ότι καταγγέλει και δεν έχει να κάνει προτάσεις. Στην τηλεόραση θα με έχετε δει πολλές φορές. Πού όμως? Προσέξτε. Στην ιστορία. Στο πολιτικό γίγνεσθε το άμεσο δεν θα με δείτε. Έσπασε τελευταία το ποδάρι του ο διάολος και εμφανίστηκε. 3 φορές στον Αυτιά, 2 φορές στο Παπαδάκι και 1 φορά στο Μέγα. Για προσέξτε γιατί δεν με αφήνουνε να μιλάω στο καθημερινό πολιτικό γίγνεσθε, μελετήστε το. Γιατί έχω πει επανειλημμένα, εξαιρούνται τα περιφερειακά κανάλια, εξαιρούνται οι ραδιοφωνικοί σταθμοί της περιφέρειας όπου με προβάλλουν, αλλά τα κεντρικά κανάλια λέω. Γιατί έχω πει ότι έχω 6 προτάσεις για να βγούμε από το αδιέξοδο, εάν υπάρχει αδιέξοδο. Πρώτη πρόταση. Να πληρώσουν οι Γερμανοί αυτά που οφείλουν στην Ελλάδα. Είμαι υποχρεωμένος και ζητάω την άδειά σου να σταθώ λίγο παραπάνω εδώ για να πω τι μας οφείλουν οι Γερμανοί. Προσέξτε, μόλις μπήκανε οι Γερμανοί και πριν αρχίσει το Αντάρτικο, επειδή είναι
Όλα τα έκανε η Γερμανία επειδή το Αντάρτικο έφταιγε. Πριν αρχίσουν το Αντάρτικο υπήρχε ένα επιτελείο οικονομολόγων που μπήκε μέσα στην Ελλάδα και αμέσως το έβαλε σε εφαρμογή πριν υπάρξει το Αντάρτικο. Πρώτον, όλες οι 10 οι κρατικές επιχειρήσεις και όλες οι μεγάλες επιχειρήσεις περάσανε στην υπηρεσία των Γερμανών με τον εξής νομικό τρόπο. Το 51% των μετοχών όλων αυτών των υπηρεσιών γίνονται γερμανικές μετοχές. Δηλαδή όλη η οικονομία της χώρας με αυτόν τον τρόπο πέρασε στα χέρια των Γερμανών. Το πρώτο. Το δεύτερο, υπάρχει μια απόφαση από τη διάσκεψη της Χάγης του 1897 που έλεγε ότι όταν ένα κράτος καταλάβει ένα άλλο κράτος, το νικήσει, ο λαός αυτού του κράτους υποχρεούται να διατρέφει το στρατό κατοχής. Το 1907 πάλι σε διάσκεψη στη Χάγη, ύστερα από επιμονή πολλών που υπερασπίζονται τα ανθρώπινα δικαιώματα, προσθέθηκε η εξής φράση: υποχρεούται και πάλι ο λαός να διατρέφει το στρατό κατοχής εάν δύναται, εάν μπορεί. Για να δούμε τώρα. Στην Ελλάδα μπήκανε ο στρατός εισβολής και κατοχής 500.000 στρατιώτες της στρατιάς του Φον Λίστ. Ακολούθησαν 250.000 στρατιώτες του Ιταλικού στρατού, 750.000, και ακολούθησε και 60.000 το πρώτο βουλγαρικό σώμα στρατού που κατέλαβε αμέσως την Ανατολική Μακεδονία και Δυτική Θράκη. Σύνολο 810.000 στρατός. Ήταν δυνατόν να διατρέψει τέτοιο στρατό η Ελλάδα? Αλλά δεν φτάνει αυτό. Υποχρεώθηκε η Ελλάδα κατ' εξαίρεση όλων των άλλων εθνών της Ευρώπης να διατρέφει και το Africa Corps της πονηρής Αλεπού της ερήμου του Ρόμελ στην Αφρική. Μπορείτε να το φανταστείτε? Κανένα άλλο κράτος της Ευρώπης δεν υποχρεώθηκε να διατρέφει το στρατό το γερμανικό στην Αφρική, μόνο ο ελληνικός λαός. Προσέξτε, τα θέματα της λίας του πολέμου, τα λάφυρα, όσο κατέλαβαν με το Καλικοπιείο στις αποθήκες του στρατού, είναι άλλα θέματα, δεν τα λογαριάζουμε. Αυτά είναι λία πολέμου. Εδώ λέμε καταστροφή της οικονομίας της χώρας. Και θα πάω και σε ένα άλλο φαινόμενο που ίσως το έχετε ακούσει, αλλά δεν θα το έχετε αναλύσει όπως θα σας το αναλύσω εγώ. Ο κάθε φαντάρος Γερμανός ήταν εφοδιασμένος με ένα χαρτονόμισμα, ακριβώς αυτό, τον 50 Reichsmark, 50 μάρκ. Ο κάθε Γερμανός φαντάρος. Μπορούσε με αυτό που είχαν πει του Γερμανού φαντάρου, μία δραχμή, ένα μάρκο, πήγαινε στο περίπτερο, πήγαινε στο χαροπλαστείο, πήγαινε στο εστιατόριο, πήγαινε στα καταστήματα, πήγαινε όπου διάλο ήθελε και αγόραζε με αυτό το 50 Reichsmark. Και οι επισιτιστές των λόγων πήγαιναν στα μεγαλοκαταστήματα και αγόρασαν με αυτό το μάρκο τα τρόφιμα για το συσίτιο του στρατού τους. Την άλλη μέρα πήγανε οι άνθρωποι φουκαριάριδες που δεν καταλάβαινε πέρα από το 50. Όποιος δεν ξέρει γερμανικά δεν μπορεί να καταλάβει το 50 Reichsmark. Ξέρεις γερμανικά? Αυτό, 50 Reichsmark. Δεν μπορούσε να καταλάβει. Και λένε άλλαξε το χριστιανό, μου δώσουμε ελληνικά λεφτά. Πήγανε εκεί στους
πρώτους υπαλλήλους, δεν καταλαβαίνουν, φτάσανε στους ανωτέρους υπαλλήλους, παίρνουν το 50 Reichsmark, διαβάζουν εδώ ότι το έχει εκδώσει η Reichskreditkasse, δηλαδή η κρατική πιστωτική τράπεζα. Ωραία. Ανοίγουν τον κατάλογο των γερμανικών τραπεζών, ψάχνουν να βρουν την κρατική πιστωτική τράπεζα και τέτοια τράπεζα δεν υπάρχει. Πλαστό το χαρτονόμισμα. Παίρνουν ένα αγνήσιο χαρτονόμισμα, το κοιτάνε από εδώ, το κοιτάνε από εκεί, βλέπουν ότι έχει υπογραφή του διοικητή της τράπεζας που το έχει εκδώσει. Κοιτάζουν αυτό, δεν υπάρχει καμιά υπογραφή. Πλαστό 100%. Τι έχει μονάχα, με κόκκινα γράμματα, διαβασέτε τον άξοντα αριθμό που έχει το συγκεκριμένο τραπεζογραμμάτιο. Κλέβανε λοιπόν όλο το λαό, προσέξτε, με αυτό το χαρτονόμισμα, το κλέβανε. Πρώτη μορφή κλοπής. Πάμε σε δεύτερη μορφή κλοπής. Πήγαινε στο περίπτερο και έλεγε, δώσ' μου ένα πακέτο τσιγάρο. Το πακέτο τσιγάρο έκανε 6 δραχμές, δώμη και 44 δραχμές ρεύστα. Γελάτε. Πήγανε σε ένα κουρίο ένας φαντάρος να ξυριστεί. Ξυρίστηκε και πήγε να πληρώσει. Του λέει δωρεάν. Δωρεάν. Του λέει, λένε οι άλλοι, γιατί τον είπες δωρεάν. Λέει, θα ζείτε για να του δω και ρεύσα. Δεν κάνει που θα το κούρευα, θα το πλήρωνα κιόλας επειδή το κούρευα. Είναι η δεύτερη μορφή κλοπής. Εν τω μεταξύ η κυβέρνηση ήταν προδοτική, αλλά προσπαθούσε να τα βγάλει πέρα με τα οικονομικά και στη χώρα κυκλοφορούσε η ελληνική δραχμή, το γερμανικό ψεύτικο χαρτονόμισμα, το Μετιτεράνεα δράκμα, δεν ήταν πλαστό αυτό, στην περιοχή που ήταν οι Ιταλοί, αλλά στη δική τους περιοχή, εκεί που είχαν πάρει τα εδάφη, κυκλοφορούσε η λιρέτα και κυκλοφορούσε και στη Μακεδονία Θράκη τα λέβα. Είπανε στους Γερμανούς, ρε παιδιά, δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα με τόσα χαρτονομίσματα, αποσύρετε το χαρτονόμισμα το πλαστό. Δεν είπανε πλαστό, είπανε αυτό που κυκλοφορεί και έχουν τόσα και τόσα. Και είπανε οι Γερμανοί, εντάξει, να το αγοράσετε για να το αποσύρουν. Τώρα ήταν το συλλάβετε. Και έδωσαν, η τότε κυβέρνηση έδωσε, παρακαλώ, 530.824 λίρες Αγγλίας και αγόρασε το πλαστό χαρτονόμισμα. Σημειώστε και τι θα πω κάτι παρακάτω. 530.824 λίρες Αγγλίας. Λένε ότι πήρε το χρυσό που βρήκε στην τράπεζα. Δεν τον πήρε, δεν βρήκε χρυσό να τον πάρει. Τον είχε πάρει η κυβέρνηση, οι πατριώτες του Τσουδερού, και είχε πάει στη Μέση Ανατολή και από εκεί στην Λατινική, στην Νότιο Αφρική και από εκεί στην Αγγλία. Βρήκαν όμως τα κέρματα. Υποχρέωσαν την τράπεζα να τα μαζέψει και τα πήραν και τα έλειωσαν. Λοιπόν, από αυτό πήρανε 19 τόνους ασίμι, πήρανε 17 τόνους χαλκού, πήρανε 10 τόνους νικέλιο και 10 τόνους ψευδάριο. Και έναντι όλων αυτών μας επλήρωσαν, που πήραν από την τράπεζα, ήταν της τράπεζας, τα μάζεψε τράπεζα και τα πήραν από εκεί. Ξέρετε πόσο μας έδωσαν? 104 χρυσές λίρες. Λογάριασε τώρα τις 58.024 για το πλαστό χαρτονόμισμα που πληρώσαμε στους Γερμανούς για να το αποσύρουνε, με τις 104 χρυσές λίρες
που πήρανε, που μας δώσανε για τα κέρματα. Ανέφερα, αγαπητοί φίλοι, μερικά από αυτά τα πράγματα και έκανα, ζητάω συγγνώμη, μία ειδική επισκόπηση, επειδή υποστηρίζουμε εμείς ότι μας χρωστάνε, δεν χρωστάμε. Τι μας χρωστάνε τώρα? Χρωστάνε προς τους πολίτες και χρωστάνε προς το δημόσιο. Το τι χρωστάνε προς τους πολίτες δεν μπορείτε να το φανταστείτε. Εάν έβλεπαν ένα γαϊδούρι στον δρόμο και τους άρεσε, πηγαίνανε και λέγανε δώσ' μου το γαϊδούρι, το κατάσχω, του δίνανε ένα χαρτί μετά το τέλος του πολέμου, έλα να πάρεις το γαϊδούρι. Βρίσκανε ένα ποδήλατο, κατάσχεση, έλα να πάρεις το ποδήλατο το μετά. Το ίδιο με τους κλέφτες, αυτοκίνητα κτλ. Αυτά όλα είναι χαμένα. Δεν μιλάμε για αυτά, είναι χαμένα. Πηγαίνανε και κάνανε κατάσχεση σε πλούσια σπίτια για να στήσουν τα επιτελεία τους, δίνανε ένα χαρτί, θα πάνε να πληρωθείς όταν τελειώσει ο πόλεμος, χαμένα και αυτά. Όλα αυτά προς τους πολίτες δεν λογαριάζονται. Στους πολίτες τώρα μονάχα είναι η γνωστή υπόθεση του διστόμου της Χάγης, των θυμάτων της αυτής, είναι η κατηγορία των αποζημιώσεων των πολιτών. Εμείς μιλάμε για αυτά που οφείλουν στο δημόσιο. Πρώτον, και το τονίζουμε και το λέμε πρώτον για να αποδείξουμε την αδικία που γίνεται σε βάρος της πατρίδας μας, είναι η αρχαιολογική θησαυρή. Είναι καταγραμμένη ακριβώς τι μας έχουν αρπάξει από αρχαιολογικούς θησαυρούς. Είναι από το 1946 καταγραμμένη και δεν μας έχουν επιστρέψει ούτε ένα. Το καταλάβετε αυτό? Εδώ δεν έχουν σχέση με χρήματα, για να δείτε την αδικία. Το δεύτερο είναι το οι λεγόμενες επανορθώσεις, οι οποίες το 1946 η Διασυμμαχική Επιτροπή των 19 χωρών της Ευρώπης, που κατελόγησε τι θα πληρώσει η κάθε χώρα που υπήρξε κατακτήτρια άλλης χώρας στη διάρκεια της κατοχής, στη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Αυτό το ποσό εζήτησε η τότε ελληνική κυβέρνηση με μια περίφημη έκθεση που είχε κάνει ο Δοξιάδης, 14,5 δισεκατομμύρια δολάρια αγοραστικής αξίας 1938, και τελικά, παρακαλώ, μας το περιόρισαν στα 7%. Από 14,5, 7%, που είναι, δεν είναι ζημιές εξαιτίας πολεμικών συγκρούσεων, είναι για την καταστροφή της ελληνικής οικονομίας. Και σας ανέφερα χοντρικά πώς ήταν. 7% λοιπόν. Δισεκατομμύρια, 100 εκατομμύρια αγοραστικής αξίας 1938. Και επειδή μας παίρνανε πολλά λεφτά, προσέξτε, πάρα πολλά λεφτά για τη διατροφή, που υπερεύαινε αυτό που είχε καθορίσει η Χάγη το 1907, και για να φαίνονται τυπικοί, μεθοδικοί οι Γερμανοί ότι δεν παραβιάζουν τους διεθνείς νόμους, συνήλθε στη Ρώμη μια επιτροπή Γερμανών και Ιταλών και έστειλε μια ρηματική διακοίνωση στην ελληνική κυβέρνηση το 1942 το Μάρτι, και λέει η ρηματική διακοίνωση: όσα λεφτά παίρνουμε παραπάνω από τη διατροφή των στρατευμάτων κατοχής θα λογίζεται ως δάνειο της Ελλάδας προς τη Γερμανία και την Ιταλία. Σε όλη της τη ζωή η Ελλάδα δανείζεται. Μια φορά έγινε δανειστής στη χειρότερη περίοδο της ζωής της,
τότε που πέθανε ο κόσμος. Αυτό το καταπληκτικό. Πόσο είναι αυτό το ποσό? Είναι 3,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Καταλογισμένο, κανείς δεν μπορεί να το απορρίψει και να το αμφισβητήσει. Ρωτήσαμε την Τράπεζα Ελλάδος να μας κάνει την αναγωγή από το δολάριο αγοραστικής αξίας 1938 με το σημερινό ευρώ και βγαίνει οι μεν επανορθώσεις 108 δισεκατομμύρια ευρώ χωρίς τους τόκους και το δάνειο 54 δισεκατομμύρια ευρώ χωρίς τους τόκους, σύνολο 162 δισεκατομμύρια ευρώ μας οφείλει η Γερμανία χωρίς τους τόκους. Ένας φίλος μου έκανε το λογαριασμό με 3% και βγαίνει κάπου 1,5-3 εκατομμύριο ευρώ ότι μας οφείλουν οι Γερμανοί. Μας οφείλουν, δεν οφείλουμε. Μας χρωστάνε, δεν χρωστάμε. Να λοιπόν, το πρώτο δεν είναι η αριστερά, αλλά δεν έχει λέει προτάσεις. Πληρώστε αυτά που οφείλετε. Και εδώ θα πω κάτι χαρακτηριστικό. Εμείς στην Ελλάδα δεν ξέραμε τι γίνεται στη Γερμανία. Το 1995 με κάλεσαν φίλοι μου οι Γερμανοί στο Ανόβερο για να συζητήσω με διάφορα θέματα, από περιβάλλον μέχρι πολιτική, μέχρι φιλοσοφία, μέχρι ένα σωρό πράγματα. Τους είπα εντάξει, αλλά μια μέρα θα πάει και για το σοφιλές της Γερμανίας. Τι είναι αυτό? Τους εξήγησα, λέει εντάξει. Και μπροστά στο γερμανικό κοινό, πιο πολύ από ότι είσαστε εσείς τώρα εδώ, στο Ανόβερο μίλησα για τις οφειλές της Γερμανίας στην Ελλάδα. Γυρνάω στην πατρίδα μου και παίρνω τηλεγράφημα από την εφημερίδα Die Zeit, αυτά που είπατε εκεί να μας τα γράψετε. Τα γράφω και ένα το άρθρο του Die Zeit, διάβασε 1995, έβαλαν αυτή τον τίτλο Ein Unrecht muss gesund werden. Μια αδικία που πρέπει να αποκατασταθεί. Τι είπα και τι γράφουμε στο άρθρο? Εμείς λέω δεν είμαστε σαν εσάς να σας πιάνουμε από το λαιμό. Οφείλετε, πρέπει να πληρώσετε και ξεκαθαρισμένα. Και ένα μάρκο να οφείλετε θα κάναμε τον ίδιο αγώνα, διότι η πληρωμή του ενός μάρκου αποτελεί εγγύηση ότι στο μέλλον δεν θα διαπράξετε παρόμοια ανοσιουργήματα εναντίον των λαών. Αλλά δεν θέλουμε να σας πιάσουμε από το λαιμό. Τι προτάσεις κάνουν? Ορίστε. Όσες εταιρείες γερμανικές έχουν κατασκευάσει έργα στην Ελλάδα, να αναλάβει να τους πληρώσει το γερμανικό δημόσιο για τα έργα που κατασκεύασε έναντι αυτών που οφείλεται στην Ελλάδα. Δηλαδή με την κάθε εταιρεία μπορούσε να κάνει οποιαδήποτε συμφωνία. Θα σε πληρώσω ύστερα από 5 χρόνια, ύστερα από 10. Είναι πιάσιμο από το λαιμό αυτό? Βάζουμε τη θηλιά, βάζουμε τη θηλιά? Όχι. Και ένα άλλο. Δεν έχουμε μίσος εναντίον σας. Θέλουμε τη φιλία των δύο λαών. Και γι' αυτό προτείνουμε τα Ελληνόπουλα που θέλουν να έρθουν εδώ να σπουδάσουν, νηπιαγωγείο, δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο, πανεπιστήμιο, άλλοι να βγάλουν τις σπουδές τους, να έρχονται εδώ, τα έξοδα θα τα κάνετε εσείς, έναντι του χρέους απέναντι στην Ελλάδα. Αν υπήρχε μίσος εναντίον σας, δεν θα θέλαμε καμιά κουβέντα ανάμεσα στους Έλληνες και στους Γερμανούς. Θέλουμε τη φιλία των δύο λαών και γι' αυτό προτείνουμε αυτές τις λύσεις. Είδατε πουθενά να τους πιάνουμε από το λαιμό? Αυτό είναι το θέμα. Δεν τους κυνηγάμε να τους πιάνουμε. Προσέξτε τη διαφορά. Αυτοί λέτε τώρα θα πληρώσετε για κάτι που δεν χρωστάμε, θα το αποδείξω μετά, ενώ αυτοί μας χρωστάνε και πάλι
οι προτάσεις μας είναι δεν τους πιάνουμε από το λέμε. Στη γερμανική πρεσβεία, στην ελληνική κυβέρνηση. Δηλαδή δεν μπορεί ο καθένας να ακούει μονάχα. Και εμείς πριν από ένα μήνα κάναμε μια συνέντευξη τύπου του Εθνικού Συμβούλου, δηλαδή Διεκδίκηση των Οφειλών, και προτείναμε στον ελληνικό λαό, εάν μέχρι τις 23 Δεκεμβρίου δεν δείξει κανένα ενδιαφέρον η Γερμανία για να λύσει το πρόβλημα αυτό, προτείνουμε στον ελληνικό λαό να κηρύξει μποϊκοτάζ στα γερμανικά προϊόντα. Πετάχτηκαν τότε εκεί στη συνέντευξη τύπου και είπαν μερικοί, από τώρα να το κάνουμε. Όχι. Τους δίνουμε 3 μήνες περιθώριο. Πέρασε ο ένας μήνας, μένουν οι άλλοι 2 μήνες. 1,5 μήνες πες, άλλοι 1,5 μήνα. Εμείς και αυτό το θέτουμε στην κρίση του λαού. Εάν ο λαός θεωρεί ότι πρέπει να ξεπεράσουμε το πρόβλημα αυτό, μποϊκοτάζ στα γερμανικά προϊόντα. Σας θυμίζω ότι τα μποϊκοτάζ στα ολλανδικά προϊόντα πριν μερικά χρόνια, θα το θυμάσαι Κουροπλή, άλλαξε τη γνώμη της Ολλανδίας απέναντι στην Ελλάδα. Προτείνουμε λοιπόν το ίδιο πράγμα. Μην το ξεχνάτε, 23 Δεκεμβρίου λίγη η προθεσμία. Σας έφεγα πολύ γύρω από το χρόνο της πρώτης πρότασης, αλλά είμαι υποχρεωμένος, διότι πρέπει να γίνει κατανοητό με επιχειρήματα από όλους ότι δεν χρωστάμε, μας χρωστάνε. Πάω στο δεύτερο. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε ότι όλο το πρώτο, η πρώτη δόση του μνημονίου, τώρα ζητάμε την 6η δόση, όλη η πρώτη δόση πήγε υπέρ των εξοπλισμών. Για τα γερμένα υποβρύχια, τα άρματα μάχης, τα αεροπλάνα από Αγγλία, Γαλλία, Γερμανία, Ηνωμένες Πολιτείες. Όλη η πρώτη δόση. Η δεύτερη, η τρίτη, η τέταρτη και η πέμπτη δόση πήγε. Όχι για αυτά τα κουραθέξαλα που λένε να καλύψουμε τις ανάγκες του προϋπολογισμού, αλλά πήγε πάλι για στρατιωτικές δαπάνες και πήγε και πάλι για να πληρώνει τα πανωτόκια. Συνεπώς, τι συμβαίνει με τις στρατιωτικές δαπάνες? Γιατί όλα τα κράτη της Ευρώπης για στρατιωτικές δαπάνες να πληρώνουν από το 4 έως το 12 του ΑΕΠ, του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος τους, και μόνο η Ελλάδα από όλα τα κράτη της Ευρώπης να πληρώνει το 24%. Γιατί, Παναγιώτη μου, το 24%. Είχε έρθει στην Πάρο και με βρήκε το Σπίγκελ. Στείλανε 3 ανταποκριτές από το Σπίγκελ να με βρει. Και φυσικά, εγώ δεν ξεχνάω και την ιδιότητά μου ως δημοσιογράφος, και πάνω στην κουβέντα ρωτάω, για πέστε μου αυτό το περίφημο οικονομικό θαύμα της Γερμανίας, πώς έγινε? Μου είπανε διάφορες μπουρδες και τους απάντησα, μήπως το οικονομικό θαύμα της Γερμανίας έγινε όταν για 10 χρόνια οι σύμμαχοι σας απαγορεύανε να φτιάξετε στρατό και όλα τα έσοδα του προϋπολογισμού σας πήγαιναν για την ανάπτυξη της οικονομίας της χώρας σας? Κόκαλο η Γερμανία. Και ρωτάω και λέω, δεύτερη πρόταση, ούτε μία δεκάρα για στρατιωτικές δαπάνες. Για 10 χρόνια και εμείς να κάνουμε και το δικό μας οικονομικό θαύμα. Αυτό είναι το δεύτερο. Το τρίτο, δανείσαμε τις τράπεζες, η πιο προηγούμενη κυβέρνηση και η προηγούμενη κυβέρνηση αλλάζουν τόσο γρήγορα που δεν μπορώ να θυμάμαι. Η κυβέρνηση η προηγούμενη του Καραμαλή και η κυβέρνηση η προηγούμενη του δανείσανε τις τράπεζες για να μην χρεοκοπήσουν, να τις σώσουν πάντοτε,
108 δισεκατομμύρια και τις σώσαμε. Γιατί να μην κάνουμε και το αντίστροφο? Να δανείσουν οι τράπεζες το ελληνικό δημόσιο για να βγούμε από την κρίση, αν υπάρχει κρίση. Γιατί? Σκεφτείτε ότι οι τράπεζες, παρακαλώ φίλοι, κάνουν δάνεια από την Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα με 1%. Λοιπόν, να πάνε να κάνουν δάνειο με 1% και να δανείσουν το ελληνικό δημόσιο με 1,2%, το 0,2% για τις λειτουργικές δαπάνες. Και τι λέει να μην γίνει και το αντίστροφο? Τρίτος τρόπος. Οι τράπεζες υπέρ του ελληνικού χρέους, αν υπάρχει. Τέταρτο τρόπος είναι η σωστή διαχείριση των οικονομικών. Υπάρχουν τα έσοδα και τα έξοδα, το δημοσιονομικό πρόβλημα, και λένε πάντοτε ότι είμαστε σε κακή κατάσταση. Γιατί στον τομέα των εσόδων υπάρχει τεράστια φοροαπαλλαγή, φοροδιαφυγή και δεν γίνεται ίσπραξη. Για αυτούς τους λόγους. Σκεφτείτε, αγαπητοί φίλοι, ότι στην Πάρο υπάρχουν κάπου 1.200 βίλες που τις έχουν φτιάξει οι Γερμανοί, Γάλλοι, Βέλγοι και αυτοί, και 700 ευρώ κάθε βράδυ. Αυτό το χρήμα δεν περνάει από πουθενά. Είπα ως Δημοτικό Σύμβουλο στο Δημοτικό Συμβούλιο Πάρου, στον αρμόδιο Δημοτικό Σύμβουλο, τι θα κάνεις γι' αυτό? Λέει, θα το διαβιβάσω στην εφορία, στη ΔΟΗ. Περιμένουμε απάντηση από τη ΔΟΗ και απάντηση δεν έρχεται. Και είναι 9 υπουργοί μας εκεί. 9 πρώην και σημερινοί υπουργοί. Έχει βίλες ο Αβραμόπουλος και για αυτόν και για όλη την οικογένεια και την αδερφή του κτλ. Έχει βίλες η Δαμανάκη, έχει βίλες ο Αλόγος Κούφης, έχει βίλες ο Σπηλιοτόπουλος, δεν υπάρχει. 9 πρώην υπουργοί και σημερινοί υπουργοί έχουν βίλες στην Πάρο. Δεν τα βλέπουν αυτά? Παναγιώτη, έχετε υπόψη. Δεν τα βλέπουν αυτά. Δεν τον κατηγορώ, τον εφοδιάζω με στοιχεία. Δεν τα βλέπω. Λοιπόν, δεν υπάρχει σωστή σύλληψη των εσόδων. Από την άλλη, από τον λαό υπάρχει. Ό,τι θέλω μισπράττω. Να δούμε στον τομέα των εξόδων. Υπάρχει φοβερή διασπάθηση του δημόσιου χρήματος. Ο προηγούμενος πρωθυπουργός είχε 88 συμβούλους. Εγώ λέω μπράβο του, αλλά πότε προλάβαινε να τους δει? Εγώ που θεωρούμε ότι είμαι χαλκέντερος, λέω είναι δύσκολο να μπορείς να έχεις συνάντηση με 88 συμβούλους. Ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης, ο πρώτος, έχει 40 συμβούλους. Ο πρώτος είναι ο Πάγκαλος. Ο δεύτερος είναι ο Βενιζέλος. Έτσι να πέσουμε πάνω σε δύο μεγέθη. Έχει και αυτό 40 συμβούλους. Δηλαδή, δεν το καταλαβαίνω. Ένας προηγούμενος υπουργός, της πιο πολύ παλιά αυτή, είχε 135 συμβούλους ως υπουργός. Και άλλους είχαν οι υφυπουργοί του και άλλους είχαν οι γενικοί γραμματείς του. Έχουμε υψηλόμισθους, έχουμε αργόμισθους και έχουμε και πολυθεσίτες δημόσιους υπαλλήλους, οι οποίοι δεν κάνουν άλλη δουλειά
ο στόχος τους είναι να κάνουν ρουσφέτια για να ξαναεκλεγεί ο άνθρωπός τους και να ξαναγίνει υπουργός ο άνθρωπός τους και να ζούμε εμείς καλά και εσείς καλύτερα. Λοιπόν, τα δημόσια οικονομικά μπορεί να λυθούν περίφημα. Αρκεί να σας πω, αγαπητοί φίλοι, το τελευταίο ψέμα, δεν έχουμε να πληρώσουμε τους μισθούς και τις συντάξεις. Δεν έχουμε να πληρώσουμε ψέματα. Τα αποθεματικά που έχει με αυτή την κακή διαχείριση, τα αποθεματικά που είχε με αυτή την κακή διαχείριση, φτάνουν να πληρώνονται και με τα επιτόκια οι μισθοί των δημοσίων υπαλλήλων. Αλλά θέλουμε περισσότερο. Να την πληρώσει ο λαός. Και πάμε στο πρώτο τελευταίο. Εάν πραγματικά υπήρχε χρέος, λέω αν υπήρχε χρέος, γιατί δεν κάνει η κυβέρνηση ένα εσωτερικό δάνειο εθελοντικό για τα φτωχά στρώματα, υποχρεωτικό για τους πλούσιους, διπλής μορφής δηλαδή. Εγώ πιστεύω ότι η γυναικούλα που το καλοκαίρι πήγε στις τράπεζες και πήρε τα χρήματά της και τα έχει βάλει στην κάλτσα και τα έχει χώσει στο στρώμα και θα τα φάνε τα ποντίκια τελικά, αλλά τέλος πάντων να πάρει αυτά τα χρήματα, θα τα πάρει και θα τα δώσει όταν ξέρει ότι υπάρχει μια πραγματική κυβέρνηση που δεν θα χαραμίσει τα λεφτά της. Και το ίδιο θα κάνει και ο γέροντας που τα έχει χώσει σε ένα τρόχαλο και τα έχει κρυμμένα εκεί και θα τα φάνε πάλι τα ποντίκια. Το λέω γιατί έχουν γίνει γεγονότα αυτά. Φαγώθηκαν λεφτά κρυμμένα από ποντίκια. Και τελικά τι υποστηρίζω, δεν υπάρχει χρέος. Είμαι στην Επιτροπή Ελέγχου του Δημοσίου Χρήματος και σας δηλώνω ότι δεν υπάρχει χρέος. Καταρχήν θέλω να πω, για να γίνει κατανοητό, τι σημαίνει δάνειο. Προσέξτε, εάν το δάνειο έχει 100 μονάδες, από την αρχή σου κρατούν τους τόκους και δεν σου το δίνουνε. Εσύ νομίζετε ότι δίνουν στο κράτος, ας πούμε, ένα δάνειο 1 δισεκατομμυρίου, δίνουν 1 δισεκατομμύριο, όχι. Κρατάνε από την αρχή τους τόκους. Πόσο τόκος ήτανε? 4%, 5%, 6%, 7%. Κρατάνε αμέσως αυτά τα λεφτά και σου δίνουν το υπόλοιπο. Από την αρχή κρατούν τους τόκους. Και στην πορεία σε χρεώνουν για το σύνολο, όχι για το κομμάτι που πήρες, για το σύνολο του χρέους, του δανείου. Γι' αυτό ο Μένανδρος είχε πει τα δάνεια δούλους τους ανθρώπους ποιήν. Δηλαδή τα δάνεια κάνουν δούλους τους ανθρώπους. Λοιπόν, οφείλει η κυβέρνηση και έχω επανειλημμένα ζητήσει και εγώ και η Επιτροπή να μας πούνε συγκεκριμένα σε ποια κράτη οφείλουν, σε ποιες τράπεζες οφείλουν, σε ποιες εταιρείες οφείλουν, σε ποιους ιδιώτες οφείλουμε, πόσα οφείλουμε και με τι τόπο το καθένα. Και θα αποδειχτεί ότι έχουμε πληρώσει, σύμφωνα με τα στοιχεία σας λέω που έχουμε, ότι έχουμε πληρώσει τα δάνεια όλα που μας έχουν κάνει 1 και 2 και 3 και 4 φορές. Δεν χρωστάμε τίποτε απολύτως. Προσπάθησα και μάκρυνα το λόγο μου για να αποδείξω ότι η αριστερά πρώτον έχει προτάσει να κάνει και προκαλώ οποιονδήποτε να έρθει να κουβεντιάσω με δημόσια αν θέλει, με όλες τις τηλεοράσεις, για να δούμε πόσα πήρια πιάνει ο σάκος που λέει ο λαός. Να δούμε, λένε πως έχουμε χρέος, δεν έχουμε χρέος. Και προσπάθησα όσο είναι δυνατόν να σας εφοδιάσω με αυτά τα στοιχεία και ζητάω συγγνώμη για τη μακρηγορία. Και τώρα
απαντώ στο φίλο μου τον Παναγιώτη. Δεν υπάρχει αμφιβολία, Αντώνη, ότι για να βγούμε από την κρίση χρειάζεται μια στενή συνεργασία των δυνάμεων της αριστεράς. Και η αριστερά, ενώ βλέπει μπροστά της τις κοσμογονικές αλλαγές, βλέπει μπροστά της την απελπισία του συστήματος και θα έπρεπε να την εκμεταλλευτεί, δυστυχώς δεν την εκμεταλλεύεται. Υπεύθυνη η αριστερά, υπεύθυνος Μανώλη είσαι και εσύ? Ναι, και εγώ είμαι Μανώλη, υπεύθυνος είμαι και εγώ, υπεύθυνος που δεν κατάφερα να πείσω ως τώρα όλους τους συντρόφους μου ότι υπάρχει λύση και μπορούμε να βγούμε από το αδιέξοδο εάν η εξουσία δοθεί στο λαό. Δεν καταφέρνω να τους πείσω, εκεί έκανα. Λέω, πέρασε η εποχή πια όπου είχαμε ανάγκη από σωτήρες και από αρχηγούς. Πέρασε η εποχή όπου τα κόμματα παίζανε το ρόλο του καθοδηγητή. Τα κόμματα να υπάρχουν ακόμα, αλλά για να βοηθούν το λαό. Τα κόμματα πρέπει να υπάρχουν για να υποστηρίζουν τους αγώνες του λαού. Δεν μπορούν να υπάρχουν τα κόμματα για να καθοδηγούν το λαό. Από πολύ παλιά ήμουνα αντίθετος με την έννοια της καθοδήγησης, γιατί προσέξτε, όταν λες καθοδηγώ κάποιον σημαίνει εγώ είμαι απάνω και ο άλλος είναι κάτω, δηλαδή δημιουργείς ταξική κοινωνία μέσα στο κόμμα. Τους ανθρώπους που είναι κάτω και εσύ που είσαι απάνω και τους καθοδηγείς. Και δεν με διαγράψανε, καταλαβαίνετε γιατί δεν καταφέρουν να με διαγράψουν, γιατί έλεγα αυτό. Δεν μπορεί πια να υπάρχει καθοδηγητής. Δεν μπορούν πια να υπάρχουν αρχηγοί. Δεν μπορούν να υπάρχουν σωτήρες. Ο λαός πρέπει να αποκτήσει εμπιστοσύνη στις δικές του δυνάμεις και να λύσει το θέμα. Όταν λέμε ο λαός στην εξουσία, τι εννοούμε? Ο Ανδρέας Παπανδρέου είχε το θάρρος ή το θράσος, πες το όπως θες, και το έλεγε. Ο λαός στην εξουσία, το Πασόκ στην κυβέρνηση. Ας βγουνε και τα κόμματα της αριστεράς να πούνε αυτό, αν δεν το πιστεύουν. Ο λαός στην εξουσία, το τάδε κόμμα στην κυβέρνηση. Ποιος του έφερε το λαό σου? Ποιος? Ποιος του έφερε το λαό στην εξουσία? Ο λαός του έφερε. Το είπα προηγουμένως, δεν με άκουσες, δεν φταίω εγώ, δεν μπορώ να το επαναλάβω. Λοιπόν, φταίει η αριστερά γιατί δεν ξεκαθαρίζει καθαρά αυτό το θέμα. Στο πρόγραμμά της ο ΣΥΡΙΖΑ το έχει βάλει, αλλά τα κόμματα που συνιστούν τον ΣΥΡΙΖΑ δεν το προβάλλουν. Το λες πουθενά αυτό, μια λέει. Εάν δεν ξεκαθαρίσουμε αυτό το θέμα, δεν θα αποκτήσουμε την εμπιστοσύνη του λαού. Καθαρά πράγματα. Πάμε τώρα στο μεγάλο θέμα που έθεσε ο Παναγιώτης ο Κουρουπής. Αγαπητέ Παναγιώτη, το είπα και προηγουμένως, ιδιαίτερα δηλαδή, όχι μυστικά αλλά ιδιαίτερα, ήταν κι άλλοι μπροστά, στο λέω και τώρα. Δεν νομίζω ότι ο στόχος των κομμάτων της αριστεράς πρέπει να είναι η διάλυση του Πασόκ. Όπως περιμένει και λαχταρά ένα κόμμα από την αριστερά, καταλαβαίνετε ποιο εννοώ, ανεβαίνουν τα ποσοστά του γιατί περιμένει να πάρει από το διαλυμένο Πασόκ. Όχι Παναγιώτη, όχι αγαπητοί φίλοι. Εγώ έχω προτείνει όχι τώρα, από πολύ παλιά σε στελέχη του Πασόκ, την αυτοαποκατάστασή τους στο διάγγελμα του 1974 της 3ης Σεπτεμβρίου. Αγαπητέ μου Παναγιώτη, όπως υπάρχει πρόβλημα από την αριστερά να συνεργαστεί, υπάρχει και πρόβλημα από εσάς να συνεργαστείτε για να αποκατασταθεί το παλιό της 3ης Σεπτεμβρίου
κόμμα του Πασόκ. Διότι σας ακολουθεί μια σειρά κόσμος, εμείς δεν θέλουμε να ελεηλατήσουμε το Πασόκ, θέλουμε να υπάρχει το υγιές, το πραγματικό Πασόκ εκείνης της εποχής, ανανεωμένο βέβαια με τα καινούργια στοιχεία. Αυτό ζητάμε και αυτό θέλουμε. Αγαπητοί φίλοι, υπάρχει ένα πρόβλημα. Τα λέμε, τα κουβεντιάζουμε, πρέπει να γίνουν πράξη. Κανένας πολίτης δεν μπορεί να ησυχάζει, να κοιμάται ήσυχος όσο τη χώρα μας τη δέρνει ο καπιταλισμός. Όσο τη χώρα μας την πλήττουν τα μονοπόλια, τα ολιγοπόλια και η G8, το παγκόσμιο κράτος που έχει σχηματιστεί. Πρέπει να αντιδράσει. Σας είπα προηγουμένως και σας έδωσα συγχαρητήρια για την νεολαία. Την είδα την νεολαία πολύ ζωντανή, την είδα την νεολαία να πιστεύει στον εαυτό της, την είδα την νεολαία να μην έχει ανάγκη από σωτήρες και αρχηγούς. Το ίδιο θέλω να πω και για σας. Βράστε όσα σας είπε ο Γλέζος. Δεν τον έχετε και δεν πρέπει να τον έχετε ανάγκη. Να πρωταγωνιστήσει ναι, αλλά δεν τον έχετε ανάγκη. Έχετε ανάγκη τον εαυτό σας. Να αποκτήσετε εμπιστοσύνη στον εαυτό σας. Μια παροιμία του χωριού μου, στα περάθη της Νάξου, είναι φοβερή, παρεξηγούνται μερικοί που τη λέω, αλλά θα την πω. Ποτέ μου δεν σταμάτησα να λέω αυτό που πιστεύω. Αλίμονο στον άνθρωπο όταν το βούδι μάθει τη δύναμή του. Και επειδή το βούδι δηλαδή δεν πρόκειται ποτέ να μάθει τη δύναμή του, θα το σέρνει ένα κοριτσάκι με μια κορδελίτσα και θα το πηγαίνει όπου θέλει. Ως πότε οι άνθρωποι θα είναι βούδια να τους σέρνουν από εδώ και από εκεί? Αυτό είναι το θέμα. Το κατανοούμε, πιστεύω ναι, δεν χρειάζεται να προσθέσω τίποτα άλλο. Προσθέτω, έφτασε η ώρα να μην είμαστε βούδια να μας έρχονται από εδώ και από εκεί. Ωραία. Μετά από τις δύο συγκλονιστικές αυτές ομίλες, ποιος θέλει να πάρει τον λόγο? Ναι. Τι λέω για τα στρατόπεδα της κέντρας και τα θύματα δεν μας πέφτει. Μετά θα μας πει αυτό. Άλλος, παρακαλώ. Αν έχετε δυνατή φωνή, μπορείτε. Θα θυμίσω ότι όσοι φεύγετε μπορείτε να αφήνετε τον οβολό σας έξω, διότι η περιφερειακή κίνηση ζορίζεται οικονομικά. Δεν θα υπάρξει μια συζήτηση. Όση ώρα θέλουμε. Όση ώρα θέλουμε. Θεώρησα ότι πριν από το δικό μου χαιρετισμό να σπαστώ δύο σύμβολα διαχρονικά με πολλή συγκίνηση, γιατί είχα πολλές δυσκολίες απόψε να είμαι εδώ. Όμως, αγαπητέ Μανώλη Γλέζο και αγαπητέ Παναγιώτη, όπως ένιωσα τον περασμένο Σεπτέμβριο στο Ελαλητήριο και είπα στα παιδιά, όπως είπατε και εσείς σήμερα, πως τα είδατε, ότι αν δεν ήμουνα σε αυτή τη μεγαλειώδη συγκέντρωση των συμπατριωτών μας εδώ Χανιωτών, θα ένιωθα ενοχές σε όλη μου τη ζωή. Το ίδιο θα ένιωθα αν δεν ήμουν απόψε εδώ. Και επειδή μ' άγγιξαν πάρα πολύ αυτά που άκουσα, γιατί με γυρίσατε το 1973, όταν ετοιμαζόμουν να μπω στην ιεροσύνη και ήξερα τι δυσκολίες θα συναντήσω. Τότε έτυχε να διαβάσω ένα βιβλίο
το οποίο εσείς σήμερα μας είπατε βασικές συνισταμένες. Ότι θέλει ο λαός δημοκρατία, προσφέρομαι. Θέλει μοναρχία, του την προσφέρομαι. Θέλει αυτό, θέλει εκείνο. Θέλει σωτήρες, στον παρουσιάζομαι. Και επειδή αυτή η κρίση είχε και τα θετικά της, κατάφερε να μας ξεσηκώσει από τις πολυθρόνες, κατάφερε τη δικιά μας, το δικό μας χώρο, αγαπητοί μου, Μανώλη και Παναγιώτη και αδερφοί μου εδώ στα Χανιά. Σήμερα στις ενορίες γίνεται πολύ βασική δουλειά. Αναλαμβάνουμε από τον άγχο να πούμε στον κόσμο να αντιστέκεται σε αυτό που λέτε να μην γίνει βόδι. Και μαζεύω και υπογραφές λέγοντας ότι δεν πρέπει να πληρώσουμε το χαράτσι. Δεν πρέπει να δεχτούμε μια τέτοια κατάσταση. Γι' αυτό λοιπόν πανικό στην κυβέρνηση, στην όποια κυβέρνηση, θάρρος σε εμάς να προχωρούμε. Αντεπίθεση. Γιατί ακριβώς δεν μπορούμε πλέον άλλο να αντέξουμε τα ψέματα. Και επειδή αναφέρθηκε η λέξη κόλαση που ζούμε σήμερα, υπάρχει δυνατότητα η ζωή μας να γίνει παράδεισο μόνο με την αντίστασή μας. Και λέει ένας Γάλλος διανοητής, όταν δεν μπορείς να κάνεις τη ζωή σου παράδεισο, οφείλεις να αντισταθείς με όλη σου τη δυνάμει να γίνει κόλαση. Και ο δικός μας ρημαδόρος, για που είστε στην Κρήτη, λέει, το πέτι λέει, στένω αντικριστά, τσιμπόρες και σαντάρες, κρατώντας πόρτες σφαλιχτές, στη τρόικα στιφάρες, είτε ντόπιες είτε αυτές που ζούμε σήμερα σαν κατοχικό καθεστώς. Και τελειώνω λέγοντας ότι δεν ξέρω αν ισχύει αυτό που λέτε για υπογραφές. Δώστε μου καταρχήν, μην το ξεχάσω, δώστε μου υπόδειγμα να μαζέψουμε, να γράψουμε τα γράμματα αυτά σε αυτούς που πρέπει να τα πάρουν. Αλλά δεν ξέρω αν ισχύει ότι υπάρχει εδώ μετά από συνέλευση συνοικιών και ξεκίνησαμε να μαζεύουμε υπογραφές για το χαράτσι. Μας επιτρέπετε να το κάνουμε? Τελειώνω λοιπόν για να δικαιολογήσω και αυτό το οποίο τολμώ να κάνω, παρόλο που ξέρω τις συνέπειες ίσως μελλοντικά. Όπως και εσύ Μανώλη Γκλέζο, όπως και εσύ Παναγιώτη, πιστεύω να λες μαζί με εμένα, ποτέ μου δεν φοβήθηκα τσιμπόρες και τσαντάρες, γι' αυτό παλεύω μη γεννούν τα όνειρα κατάρες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στον αγώνα, αντίσταση. Έχω να προσθέσω κάτι στο σεβαστό ιερέα της Εκκλησίας, ότι ο εκκλησιαστής, ένας από τους προφήτες, γιατί πρέπει να διαβάζει κανείς και αυτά τα κείμενα, γράφει κάπου καλύτερα κύων ζών παρά λέων νεκρός. Θέλει να πει, το λιοντάρι είναι ένα πανίσχυρο ζώο, ο σκύλος μπροστά του είναι ένα τίποτα. Αλλά καλύτερα να είναι ζωντανός ένας σκύλος παρά να είναι σαν λιοντάρι ή νεκρός. Και επειδή μας ενδιαφέρει η ζωή για όλους τους ανθρώπους, λέμε καλύτερα ζωντανοί παρά να μας έχουν νεκρούς. Αυτό έχω να πω στο
Λοιπόν, ερωτήσεις. Χέρια. Ναι, μετά Νίκο, παρακαλώ. Δυνατά. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Πέτρος Κουτενάκης. Καλώς ορίσατε. Να είστε καλά. Θέλω να κάνω μια ερώτηση. Κύριε Κουρουμπλή και κύριε Σταθάκη. Εγώ δεν είμαι ομιλητής. Είστε όμως συμφωνείτε με αυτά που είπε ο κύριος Βέλος. Συμφωνείτε με αυτά που είπε ο κύριος Βέλος. Βεβαίως συμφωνώ. Απόλυτα. Απολύτως. Τώρα κύριε να χειροκροτήσετε, γιατί θέλει συνένωση των δυνάμεων. Νίκος. Sorry, Περικλή. Είπατε να υπογράψουμε τα χαρτιά να το στείλουμε στην κυβέρνηση. Θεωρώ ότι δεν έχει κανένα δικαίωμα με την υπογραφή μου να με εκπροσωπήσει αυτή η κυβέρνηση. Ένα. Δεν συνυπογράφω, δηλαδή, ώστε μπορεί να μου προσφέρει κάτι. Άρα είναι άδικο. Δεύτερο, με ανθρώπους οι οποίοι αυτή τη στιγμή, όπως η Γερμανία ή κάθε Γερμανία, προσπαθεί να υποβάλει τέτοιους όρους στον τόπο μου, θεωρώ ότι δεν έχουν κανένα δικαίωμα να τους ζητήσω τίποτα. Τρίτο, θεωρώ ότι θα πρέπει το πολιτικό σύστημα που δημιουργείται στην κατάρτιση του οριζόντια να είναι αξιόλογο ώστε να μπορεί να διαχειριστεί το χρήμα όταν θα το απαιτήσω από αυτούς τους στόχους. Ευχαριστούμε, Περικλή. Νίκο. Ναι. Μανώλη, θέλω να κάνω μια ερώτηση, επειδή προανέφερε το μέγεθος της διαφθοράς και αποτυπώθηκε με τα στοιχεία που παρέθεσε για πολλούς πολιτικούς, που αυτά γίνανε σε καθεστώς δημοκρατίας. Αυτά, σύντροφε, για την ιερότητα της δημοκρατίας. Πώς απαντούμε σήμερα που διαδικτυακά βομβαρδίζεται η νεολαία από νεοναζιστές, ότι βλέπεις η δημοκρατία είναι διαφθορά, ενώ οι άλλοι ήταν αγνοί. Αυτό θέλω διότι είναι μεγάλη η προπαγάνδα που πέφτει. Να μαζέψουμε 2-3 ακόμα ερωτήσεις και θα απαντήσουν οι ομιλητές. Παρακαλώ. Το θέμα της ευρύτερης ένωσης. Οι άλλοι ενωθήκανε. Μια χαρά ενωθήκανε. Πώς θα ενωθούν. Νομίζω ότι αυτό θα είναι το ερώτημα που θα το συζητήσουμε στο κλείσιμο αρκετά. Παρακαλώ. Πώς θα οργανώσουμε αυτό το πράγμα. Παρακαλώ. Λίγο πιο δυνατά. Την οικονομική καταστροφή που προκάλεσαν οι όποιοι που προκάλεσαν αυτή την εποχή, με ποια οικονομική καταστροφή ποιας περίοδου παραλληλίζει ο κύριος Λέζος, και αν ζητάμε από τη Γερμανία αυτή τη στιγμή 14 δισεκατομμύρια για την οικονομική καταστροφή της κατοχής, από ποιους να ζητήσουμε, από ποιους Έλληνες, να ζητήσουμε ανάλογη αποζημίωση. Από ποιους? Έλληνες πολιτικούς. Έλληνες πολιτικούς, οκ. Άλλος. Ναι. Η πρώτη ερώτηση είναι για τα θύματα της κατοχής. Τι θυμάται ο Γιάννης? Στρατοπέδο. 2 ερωτήσεις εκεί συνεχίζουν. Εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση και προς τους δύο ομιλητές. Δυνατά. Να κάνουμε μια απλή πρόταση. Πρώτα απ' όλα, τα δύο κόμματα που κυβερνούσαν τη χώρα ξέρουν οι Έλληνες, έχουν εμπειρία, μην φτάνουν να κάνουν συνέχεια κριτικές. Να κάνω λοιπόν μια απλή πρόταση και να πω ότι αν η αριστερά που τεμαχίζεται ακόμα σε αυτή την κρίση, ακόμα τεμαχίζεται, και δεν ακούω να μιλάτε και πολύ γι' αυτό. Εάν έτσι λέγει η αριστερά σήμερα, αυτή τη στιγμή θα ξεπερνούσε το 25%. Εγώ ψηφοφόρο λοιπόν της αριστεράς, λέω ότι επειδή αυτή η αριστερά, η ηγεσία της αριστεράς, κύριε Γλέζο, που γιατί υπάρχουν ηγεσίες, δεν λέω για εσάς, εννοώ τα κόμματα, αυτή την αλήθεια τη βλέπει ο κάθε πολίτης και κοιτάζω το μαγαζάκι τους και αντί να στήξουν έγινε και άλλο κόμμα σήμερα τη μέρα, αυτή την αριστερά εγώ δεν τη θέλω, γιατί κοιτάζει το μαγαζάκι τους. Παρακαλώ. Είπατε προηγουμένως ότι δεν θα μπορούσε να μην πάρει το λαό στο νέο κοινωνικό σύνταγμα που το λένε μεταβατικό.
Εγώ ερωτάω, μήπως αυτό σημαίνει μια στροφή και μια προσπάθεια εκφασισμού της ελληνικής πολιτικής ζωής? Είναι ερώτηση. Λοιπόν, να δώσουμε ένα κύκλο απαντήσεων. Νομίζω ότι από την τοποθέτηση του αγαπητού μας Μανώλη πήραμε μια γεύση πολυεπίπεδη για να εξοπλιστούμε ακόμα καλύτερα στην επιχειρηματολογία. Εγώ δεν είπα ότι η αριστερά δεν έχει ιδέες ή προτάσεις. Αυτή τη στιγμή όμως υπάρχει, αγαπητέ μου Μανώλη, μια πραγματικότητα. Είτε μας αρέσει, είτε δεν μας αρέσει. Αν η αριστερά πάει με αυτήν την πραγματικότητα στις εκλογές, φοβούμαι ότι δεν θα έχει το αποτέλεσμα που περιμένει η κοινωνία. Και εγώ επειδή θέλω να είμαι κοντά στην πραγματικότητα, μου αρέσει να είμαι ρομαντικός, αλλά η ζωή μου έκανε πρόημα ρεαλιστή και έπρεπε πρόημα να αντιμετωπίσω πολλά πράγματα. Προσπαθώ να ψηλαφίζω την πραγματικότητα με αυτή την πραγματικότητα που υπάρχει σήμερα. Οι κοινωνικές δυνάμεις που είναι μέσα στο ΠΑΣΟΚ, και μπορώ να έχω κάποια καλή γνώση, είναι κόσμος που θέλει να κουμπίσει σε μια κυβερνητική πρόταση. Δεν θα πάει εύκολα στην αριστερά. Εάν η αριστερά, με όλες τις δυνάμεις που μπορεί να συστοιχηθούν και να συνυπάρξουν, δεν προβάλλει ένα αφήγημα κυβερνητικής εναλλακτικής πρότασης. Εδώ λοιπόν, παρά τις προσπάθειες που έχεις κάνει Μανώλη, πρέπει να ξανακάνεις άλλη μια μεγάλη προσπάθεια. Να βγάλεις μια κραυγή αγωνίας απέναντι σε όλους αυτούς, σε όλους μας, που πολλές φορές το μαγαζί μας κοιτάμε, έτσι είναι η αλήθεια, να είμαστε ειλικρινείς. Να μην αποκλείσουμε, Μανώλη μου, κανέναν, ακόμα και αν έχουμε δικαιολογημένες ενστάσεις και καταλαβαίνεις τι εννοώ. Και στο κάτω-κάτω, Μανώλη, σε ένα τέτοιο προσκλητήριο, σε μια πρόταση που εκ των πραγμάτων λογικά θα συμφωνούμε όλοι, αυτοί που δεν θα συνέρθουν, θα αποφύγουν, θα εκτεθούν και στη συνείδηση της κοινωνίας. Εγώ πιστεύω λοιπόν ότι πρέπει να ανοίξει αυτός ο διάλογος και να κληθούν όλες αυτές οι δυνάμεις εκεί. Και είναι βέβαιο ότι ο κόσμος ξέρει, είναι αρκετά προβληματισμένος για συμπεριφορές και θα απαντήσει αναλόγως. Δεν αντέχει πλέον αυτή η βία της καθημερινότητας, ταλανίζει όλον αυτόν τον κόσμο και όλος ο κόσμος από κάτω λέει, κύριοι, βρέστε επιτέλους έναν κοινό τόπο. Τι μας χωρίζει δηλαδή? Τόσο μεγάλα, δηλαδή μέχρι πριν από ένα χρόνο ο Κουβέλης ήταν στο ίδιο κόμμα. Δεν νομίζω ότι ήταν πουθενά αλλού. Μπορεί να έχω εγώ περισσότερες ενδεχομένως διαφορές παρά η κίνηση της Δημοκρατικής Αριστεράς ή άλλες κινήσεις, μικρότερες ή μεγάλες. Λοιπόν, το ζήτημα είναι να βρούμε έναν κοινό τόπο και να υπηρετήσουμε αυτή την πολύπαθη κοινωνία. Αν θέλουμε να λέμε ότι κάτι θα τις προσφέρουμε. Και επειδή κάποιοι λένε, μα είναι πολύ μεγάλο το όραμα αυτό στο οποίο λέτε ότι πιστεύετε. Ναι, τα μεγάλα οράματα κάπως ξεκίνησαν. Και λέει ένας σύγχρονος διανοητής ότι συνηθισμένοι άνθρωποι κατορθώνουν ασυνήθιστα πράγματα όταν πιστεύουν σε ένα όραμα. Αν λοιπόν πιστέψουμε σε αυτό το όραμα μιας συλλογικής προσπάθειας, όχι ποιος θα είναι ο αρχηγός, ποιος θα είναι ο υπαρχηγός, η πατρίδα έχει ανάγκη από ένα συλλογικό εγώ, μια συλλογική κουλτούρα υπέρβασης και μιας νέας προσπάθειας. Αυτό θα πρέπει να είναι το αφήγημα της αριστεράς και αυτή θα πρέπει να είναι η απέτηση που πρέπει να βάλετε προς κάθε κατεύθυνση και σε συντρόφους του ΚΚΕ και σε συντρόφους του Δημάρ και σε συντρόφους από εδώ και από εκεί, να κάνουμε μια υπέρβαση όλοι.
και να την κάνουμε και μέσα από το κοινωνικό Πασόκ αυτή την υπέρβαση, να βρεθούμε όλοι σε αυτόν τον κοινό τόπο. Αν δεν το πράξουμε, φοβάμαι ότι για άλλη μια φορά θα απογοητεύσουμε τον κόσμο. Δεν χρειάζεται συντηρητική πρωτοβουλία, χρειάζεται πολιτική πρωτοβουλία από τον καθένα μας. Αφήστε. Πολλά τα ερωτήματα, δεν ξέρω αν τα έγραψα σωστά όλα, θα προσπαθήσω να απαντήσω. Καταρχήν, σε σχέση με τη διαφθορά που υπήρξε και υπάρχει. Θέλω εδώ να επιστήσω την προσοχή σας ότι δεν έχω αντίρρηση να τιμωρηθούν αυτοί που κατασπατάλησαν το δημόσιο, δεν έχω αντίρρηση να επιστρέψουν πίσω τα χρήματα που πήρανε, αλλά αγαπητοί φίλοι, το πρόβλημα δεν είναι μόνο εκεί. Το κύριο πρόβλημα είναι να δημιουργήσουμε τέτοιους θεσμούς που να μην έχουν τη δυνατότητα να μπορούν να κλέβουν και να διασπαθίζουν το δημόσιο χρήμα. Τι εννοώ? Ότι βασικά το πρόβλημα είναι στους θεσμούς που πρέπει να κατοχυρώσουμε. Για να φέρω ένα παράδειγμα. Ο θησαυροφύλακας του θησαυρού της αρχαίας Αθήνας, αυτός δηλαδή που κρατούσε το ταμείο μονάχα, πόση διάρκεια νομίζεις ότι ήταν η θητεία του? Για πες. Ένας μήνας, μία μέρα. Σου λέει απάνω στο μέλι κάθεσαι, θα γλύψεις. Και για να σε εμποδίσω να γλύψεις, μία μέρα μονάχα. Και η εκλογή του γινότανε με κλήρο, για να μην ξέρει ο καθένας πότε θα έρθει η σειρά του και θα φτιάξει με άλλους για να μπορεί να κλέψει. Δεν ήξερε να δει ποιος θα είναι ο επόμενος. Βέβαια ήταν τρεις πάντοτε. Αυτός που έφευγε και έδινε την πείρα του στους άλλους, αυτός που ήταν εκείνη την ημέρα και άλλος που θα ερχότανε. Τρεις ήτανε. Αλλά επειδή βγαίνανε με κλήρο, δεν προλαβαίνανε να συνοηθούν πώς θα κλέψουν. Λοιπόν, η κύρια προσπάθειά μας είναι οι θεσμοί. Δεν είναι απλώς η τιμωρία των ενόχων που δεν γίνεται, ούτε η επιστροφή των χρημάτων που δεν γίνεται. Έχουμε παράδειγμα και τον Τζουκάτο και τον Κεφαλονίκη, τον Μαντέλη. Τον Τσοχατζόπουλο πήρατε. Τι να το κάνω εγώ τώρα, φτάνω και στο σημείο. Πέρα από το δεν τιμωρείται, είναι να βρούμε τους θεσμούς εκείνους που δεν θα επιτρέπουν να γίνονται τέτοιου είδους παλιές. Εγώ δεν θέλω μονάχα να τιμωρηθεί, θέλω το θεσμό που δεν θα του επιτρέπει ξανά να κλέψει. Αυτό θέλω. Εντάξει, μην το θες εσύ. Μην το θες εσύ, εγώ το θέλω. Λοιπόν, άκου τώρα να δεις, για να πάμε και στο άλλο. Αγαπητοί φίλοι, στις πλατείες, δεν είπα να μην τιμωρηθεί, μην το αλλάζετε. Είπα, ναι, αλλά πέρα από αυτό δεν φτάνει αυτό. Οι θεσμοί, μην το αλλάζετε, είπα καθαρά είναι. Λοιπόν, στις πλατείες γίνεται μεγάλη συζήτηση και προσπαθούν να διατυπώσουν ποιο πρέπει να είναι το καινούργιο σύνταγμα. Λένε λοιπόν, προσέξτε, κυρίαρχο σώμα οι λαϊκές συνελεύσεις. Τα όργανα που θα εκλεγούν για την εφαρμογή των αποφάσεων είναι μόνο εκτελεστικά. Δεν είναι όργανα αποφάσεων. Δηλαδή, να φέρω ένα παράδειγμα, οι υπουργοί δεν μπορούν να αποφασίζουν. Πρέπει να εκτελούν τις αποφάσεις των λαϊκών συνελεύσεων. Αναφέρω συγκεκριμένα, υπάρχει ο κώδικας της Δημογεροντίας της Καλύμνου,
που είναι καταπληκτικός. Έγινε το 1878, προσέξτε, κάτω από την τουρκική κυριαρχία και έχει διατυπωθεί και λέει η δημογεροντία την οποία εκλέγουμε για 1 χρόνο δεν έχει δικαίωμα να πάρει καμιά απόφαση για θέμα που δεν έχει συζητηθεί στη Λαϊκή Συνέλευση. Δηλαδή, προσέξτε, στις πλατείες τώρα διαμορφώνεται αυτό το σωστό. Κανένα όργανο δεν μπορεί να αποφασίζει. Τα όργανα όλα είναι μονάχα για ένα ρόλο. Να εκτελούν, να υλοποιούν τις αποφάσεις των λαϊκών συνελεύσεων. Αυτή είναι η θεσμή πλέον. Ενιάσιος θητεία, ανακλητότητα όλων των εκλεγμένων, είτε στο σύνολο είτε επιμέρους, είτε και για έναν άνθρωπο είτε για 2. Δεν χρειάζεται να αναλύσω τι θα πει ανακλητότητα. Το καταλαβαίνετε. Εμείς πρέπει να βρεθούμε κοντά στις πλατείες, να συμβάλλουμε χωρίς να επιχειρήσουμε να τις καπελώσουμε. Αγωνίζονται οι πλατείες τώρα και έχουν ακραίες απόψεις. Και πρέπει να τις δούμε αυτές τις ακραίες απόψεις. Βρίσκομαι στην πλατεία Καπνεργάτη στην Καβάλα και κάθε ένας ομιλητής που μιλούσε πεταγόταν ένας από κάτω και έλεγε να πάρουμε τα όπλα. Δεν υπάρχει άλλη σωτηρία. 1, 2, 3, συνέχεια τον έκοβε. Και δεν άντεξε κάποια στιγμή και του λέω εδώ. Ας συμφωνήσω προσωρινά μαζί σου να πάρουμε τα όπλα. Ήτανε 500 οι παρευρισκόμενοι στην πλατεία. Πόσοι άλλοι από εσάς θέλουν να πάρουμε τα όπλα? 3. 3 και 2, 5. Τι κάνουμε? Καταλάβετε τις ακραίες απόψεις που υπάρχουν. Η μορφή του αγώνα δεν είναι το κύριο. Το κύριο είναι ο στόχος και η προοπτική του αγώνα. Όχι η μορφή του αγώνα. Αυτός μετέτρεπε το στόχο σε μορφή. Εάν θα πάρουμε ή όχι τα όπλα εξαρτιέται από πάρα πολλούς παράγοντες. Το κύριο είναι ο στόχος μας και αυτόν θα υπηρετήσουμε και αυτό πρέπει να υπηρετήσουμε. Μια άποψη. Μια δεύτερη άποψη είναι καμία σχέση με τις εκλογές. Ακραία άποψη λέει στις πλατείες. Σας είπα σε 10 πλατείες εκπληκτήθηκε. Και τι να κάνουμε? Να πέσει το κάτι, πού θα πέσει? Από μόνο του θα πέσει. Πώς θα γίνει αν δεν γίνουν εκλογές, αν δεν πάρουμε μέρος στις εκλογές? Μα με αυτό το σύστημα δεν συμφωνώ. Και εγώ δεν συμφωνώ. Αν δεν συμφωνείς μια φορά, εγώ δεν συμφωνώ 300. Και θα σου εξηγήσω γιατί δεν συμφωνώ. Την ώρα που ο πολίτης πάει και ψηφίζει με το σύστημα του κοινοβουλευτικού αντιπροσωπευτικού συστήματος, ξέρετε τι κάνει? Για να το δούμε αναλυτικά. Ας πούμε ότι έχω επιλέξει να ψηφίσω τον Νίκο, τον εκλεκτό μου. Τι κάνω στην ουσία την ώρα που ψηφίζω? Παραχωρώ τα δικαιώματα τα δικά μου σε αυτόν. Του παραχωρώ το δικαίωμα να αποφασίζω σε αυτόν. Και πώς? Για 4 χρόνια. Είμαι ή δεν είμαι υπεύθυνος καταρχήν εγώ που κάνω αυτή την παραχώρηση? Στον εκλεκτό μου. Γι' αυτό το σύστημα που ζητάνε οι πλατείες και το ζητάω κι εγώ, το έχω εφαρμόσει στα περάθη, είναι η άμεση δημοκρατία. Δεν σου παραχωρώ κανένα δικαίωμα. Αποφασίζω εγώ η Λαϊκή Συνέλευση και εσύ είσαι υποχρεωμένος, το Κοινοτικό Συμβούλιο, το Δημοτικό Συμβούλιο, το Νομαρχιακό Συμβούλιο, το Περιφερειακό Συμβούλιο, το κράτος το ίδιο, η κυβέρνηση δηλαδή, να εκτελέσει τις αποφάσεις μου. Δεν παραχωρώ κανένα δικαίωμα. Λοιπόν, για λύστε τώρα τη διαφορά. Πώς συμβαίνει? Μα τους λέω, πρέπει να πάρεις μέρος στις εκλογές για να εφαρμόσεις το καινούργιο σου σύνταγμα.
που είναι, το είπα καθαρά, πώς διαμορφώνεται στις πλατείες. Άλλη άποψη, καμία σχέση με κανένα κόμμα. Μπερδεύουν οι φίλοι αυτοί των πλατειών το κοινοβουλευτικό σύστημα με αυτούς που συμμετέχουν στο κοινοβουλευτικό σύστημα και που ζητάνε να αλλάξει. Τα κόμματα όλα της αριστεράς ήταν να αλλάξει αυτό το σύστημα. Γιατί δεν θα συνεργαστόμαστε? Είναι ένα πρόβλημα. Οι πλατείες, παιδιά, στη μεγάλη τους πλειοψηφία δεν θέλουν συνεργασία με τα κόμματα της αριστεράς. Φταίνε τα κόμματα της αριστεράς? Φταίνε, και είπα προηγουμένως γιατί φταίνε, γιατί δεν έχουν ξεκαθαρίσει ότι αγωνιζόμαστε, παλεύουμε για να φέρουμε το λαό στην εξουσία. Δεν το λένε καθαρά. Και όσο δεν το λένε, υπάρχει τεράστια δυσκολία συνεργασίας. Δεν πάμε να καπηλευθούμε, δεν πάμε να καπελώσουμε, δεν πάμε να διαστρεβλώσουμε το νόημα της άμεσης δημοκρατίας των πλατείων. Πάμε να συνεργαστούμε μαζί τους και αυτό θέλω. Στάθηκα πολύ σε αυτό επειδή νομίζω κάποιος μίλησε ιδιαίτερα για αυτό το θέμα. Το λαός πως το λένε, ο λαϊκός ορθόδοξος. Οι ονομασίες να είδε τι ρόλο παίζουν. Έχετε υπόψη σας Ναζί, τι θα πει? Η Ναζί, το ναζιστικό κόμμα. Λάθος κάνει. Είναι εθνικός σοσιαλισμός. Και η πατρίδα και ο σοσιαλισμός. Ξέρεις η πρώτη οργάνωση που φτιάξαν εδώ οι Γερμανοί, αυτή που την ανατείναξε η ΠΕΑ, όλος ο λαός, για να αποφασίζουμε όλοι μαζί, χωρίς να αποφασίζει άλλος για μας, αγωνίστηκα για την άμεση δημοκρατία. Δεν μπορώ τώρα να προδώσω τον εαυτό μου. Δεν σου φτάνει να λέγεται ότι λέω ότι πρέπει να... Όσο απέτω, παράπονο. Τι να πάω, μπροστά. Εντάξει, αυτό κάνω. Αλλά μη μου ζητάτε παραπάνω από το κανονικό. Δεν ξέρω αν ξέχασα τίποτα, νομίζω απάντησα σε όλα και ίσως και παραπάνω από τι. Για την νεολαία βαδίζεται από το ότι η διαφθορά είναι δημιούργημα της δημοκρατίας. Αυτό βομβαρδίζεται από τους ακροδεξιούς. Κοίταξε, εάν ήσουν το πρωί στο σχολείο και μου αναλύσεις, προσπάθησα και εκεί να το αναλύσω. Βέβαια, προσπαθούν να δημιουργήσουν μία νεολαία όπως τη θέλουν. Αλλά, πρόσεξε εδώ, εμάς στην περίοδο του Μεταξά έλεγαν ότι η νεολαία του Μεταξά, οι φαλακίτες δηλαδή, η ΕΟΝ είναι η πιο διεφθαρμένη νεολαία. Όμως αυτή η διεφθαρμένη νεολαία έκανε και το έπος του 40-41, έκανε και το έπος της Εθνικής Αντίστασης. Και για να σας πω τη δυσκολία, για να το καταλάβετε, είναι πάρα πολύ ωραίο. Εμείς στο γυμνάσιο, η παρέα μας, είχαμε δημιουργήσει μια ομάδα αντιφασιστική και προσπαθούσαμε να πείσουμε τους άλλους τους φίλους μας, τους συμμαθητές μας, να ξεφύγουν από αυτό το υποχρεωτικό που έπρεπε να γράφουμε σε κάθε έκθεση ιδεών. Είτε μιλάγαμε για ταξίδι, είτε μιλάγαμε για οτιδήποτε πρόβλημα και έπρεπε να γράφουμε 6 ιδεών, στο τέλος έπρεπε να γράψουμε. Και όλα οφείλονται στο γεγονός ότι πρωθυπουργός της χώρας είναι ο Ιωάννης Μεταξάς, ο δημιουργός του τρίτου ελληνικού πολιτισμού. Άμα δεν το γράφαμε, μηδέν. Προσπαθούσαμε λοιπόν να το αλλάξουμε. Λέγαμε στους φίλους, γράψε όπως λέγεται, γράψε, λένε, γράψε, οι καθηγητές μας λένε, δεν μας ακούει κανένας. Κανένας δεν μας ακούει και υποχρεωνόμαστε κι εμείς, για να μην μας ανακαλύψουν, να γράφουμε κι εμείς ότι όσα γίνονται στον κόσμο οφείλονται στον Ιωάννη Μεταξά, τον δημιουργό του τρίτου ελληνικού πολιτισμού. Αλλά κοιτάξτε μια επιτυχία που είχαμε φοβερή. Μας πήγανε μια εκδρομή στη Χαλκίδα και καταφέραμε και πέρασε
σε γραφτό κείμενο το εξής καταπληκτικό. Πήγαμε στη Χαλκίδα και είδαμε τα νερά του Ευρύπου να πηγαίνουν πάνω κάτω και αυτό οφείλεται στο γεγονός. Το πήραν οι καθηγητές, τι να πούνε. Να πούνε ότι είναι λάθος. Δεν μπορούσαν. Θέλω να πω για τις δυσκολίες και την ωραία που λες. Τις δυσκολίες που είχαμε εκείνη την εποχή και όμως οι φαλαγίτες, οι λεγόμενοι, που μας υποχρεώνουν να ντυθούμε τη στολή του και τα δίκοχα και όλα αυτά, είναι η δημιουργή και του έπους του 40-41, λέω τις παλιές ηλικίες, και η δημιουργή της εποπίας της Εθνικής Αριστεράς. Το κατάλαβες. Μην επηρεάζεσαι από τα επιφαινόμενα. Μπες πιο πολύ στο βάθος μέσα στα πράγματα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ. Ήταν πολύ ωραία εκδήλωση. Δυστυχώς πρέπει να τη διακόψουμε για λόγους που φαντάζεστε όλοι. Να καθίσουμε την αίθουσα. Η θεατρική παράσταση μετά. Σας ευχαριστούμε. Ούτε είναι. Εμένα παίρνεις τώρα. Και εσένα. Γιώργο, έχεις 3 ευρώ να μου δώσεις? Θα δίνω για να είναι